Εδώ είμαστε, κάθε δεύτερη Τετάρτη στους διαλόγους του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Καλώς ήρθατε, όσοι μας παρακολουθείτε πια μόνο διαδικτυακά. Ναι, έχουμε μάλλον κάπως προσαρμοστεί. Έχουμε, νομίζω, φανεί ευέλικτοι σε αυτές τις συναντήσεις μας και σε αυτές τις συζητήσεις μας. Αλλά τίθεται πάντα σε κάθε μας θέμα, το οποίο συζητάμε, το ερώτημα κατά πόσο θα πρέπει να το πάρουμε ως δεδομένο, αυτή τη νέα συνθήκη δηλαδή, που έχει επιφέρει η πανδημία, ή αν θα πρέπει να μην ξεχάσουμε τα κριτήρια και τις συνθήκες κάτω από τις οποίες θα αποφασίζουμε πώς θα συναντιόμαστε. Πάντως σίγουρα θα συζητάμε. Θα συζητάμε όπως κάνουμε εδώ και πάρα πολύ καιρό πια, όλοι μαζί, στο πλαίσιο των διαλόγων, ξαναλέω, του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Είναι η 31η διάλογη, η σημερινή, σε διαδικτυακό περιβάλλον, το 4ο live webcast που συναντιόμαστε 2 φορές πλέον το μήνα. Βλέπετε μαζί μου και θέλω να τους καλωσορίσω, το Φίβο Δελιβοριά και τον πρόδρομο Τσινικόρη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε σήμερα εδώ μαζί μας. Ο Φίβος Δελιβοριάς, τραγουδοποιός και πρόεδρος όμως του Διοικητικού Συμβουλίου της ΕΔΕΜ, είναι η Ένωση Δικαιούχων Έργων Μουσικής. Νομίζω ότι χτυπάει πάρα πολλά καμπανάκια όλη αυτή η ιστορία, είναι πάρα πολύ γνωστή, είναι όμως και πάρα πολύ τραυματισμένη και είναι ένα από τα θέματα της σημερινής μας συζήτησης. Ο πρόδρομος Τσινικόρης, σκηνοθέτης, δραματουργός, για να ανοίξουμε το θέμα της σημερινής μας συζήτησης, πάντα όμως μαζί με τη δική σας συμμετοχή, όλων όσοι και όσες μας παρακολουθείτε είτε από το site μας dialogues.snf.org είτε από το Facebook του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος SNF. Είναι το account. Οι τρόποι επικοινωνίας είναι πάρα πολλοί. Διαλέγετε ό,τι θέλετε, ό,τι σας εξυπηρετεί και σας βολεύει περισσότερο και μας στέλνετε τα δικά σας ερωτήματα, μας στέλνετε τις δικές σας τοποθετήσεις, τις δικές σας παρατηρήσεις, τις δικές σας σημειώσεις, τις δικές σας παρεμβάσεις, έτσι όπως κάνουμε κάθε φορά. Και ανοίγουμε όλοι μαζί αυτόν τον διάλογο. Μπορείτε να βρείτε και στην πλατφόρμα μας βέβαια το αντίστοιχο πεδίο για τα μηνύματά σας, snf.org/κάθετος δηλαδή dialogues, ή μέσα από τα accounts, μέσα από τους λογαριασμούς των διαλόγων του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, σε Facebook, Instagram, SNF Dialogues, ή και μέσα ακόμα από το mail μας βέβαια, snfdialogues@snf.org. Τα παρακολουθούμε όλα. Δεν είμαστε μόνο εμείς, είναι μια ολόκληρη ομάδα που παρακολουθεί το κάθε τι και είμαστε εδώ συνδεδεμένοι, συντονισμένοι με τις αποστάσεις, αλλά χωρίς αυτές να μας απομακρύνουν, προκειμένου να μην συνεχίσουμε να προβληματιζόμαστε γύρω από όλα εκείνα τα οποία συμβαίνουν. Πριν ανοίξουμε τη συζήτησή μας, πριν πω εγώ περισσότερα, γιατί έχουμε πάρα πολλούς ανθρώπους σήμερα που με το δικό τους τρόπο στέλνουν το δικό τους μήνυμα για το σημερινό θέμα συζήτησης, που μόνο σημερινό δεν είναι και μόνο τωρινό δεν είναι. Θα ήθελα να δούμε και να παρακολουθήσουμε όλοι μαζί ένα βίντεο και να επιστρέψουμε σε πολύ λίγα λεπτά. Αν σκεφτώ το μέλλον με όρους βιοπορισμού, μπορώ να πανικοβληθώ άνετα αυτή τη στιγμή. Και να μην είμαι καθόλου καλά. Δεν είμαστε άνθρωποι που κάνουμε την πλάκα μας και κάνουμε το κέφι μας και με αυτό θρεφόμαστε. Είμαστε άνθρωποι που μένουμε σε σπίτια που έχουν ενίκιο, είμαστε άνθρωποι που πληρώνουμε τους φόρους μας, είμαστε άνθρωποι που πληρώνουμε τη ΔΕΗ, το νερό, τα τηλέφωνα και όλα τα σχετικά, όπως όλοι οι άνθρωποι που εργάζονται. Επομένως, θα έπρεπε να έχουμε μία αντίστοιχη αντιμετώπιση. Έχω να πω ότι η κυβέρνηση αυτή πρέπει να βρει έναν τρόπο να μην αφήσει τους ανθρώπους της τέχνης στην εξαθλίωση. Αυτό έχω να πω. Τι άλλο να πω. Δεν μπορώ να τους προτείνω τι ακριβώς πρέπει να κάνουν γι' αυτό. Αλλά το σίγουρο είναι ότι πρέπει να υπάρξει αλληλεγγύη. Και όχι μόνο από το κράτος και από ανθρώπους που θα μπορούσαν να βοηθήσουν αυτή τη χρονική στιγμή. Σίγουρα αποτελεί μια ενδιαφέρουσα αντίφαση το ότι ο πολιτισμός και το καλλιτεχνικό έργο δεν στηρίζεται από τον κρατικό μηχανισμό όσο θα έπρεπε, ενώ ήταν αυτό που ουσιαστικά κατέβνασε κάπως το άγχος μας μέσα στην καραντίνα, γιατί βλέπαμε όλοι ταινίες, θέατρο και αυτό. Δηλαδή ήταν η απόλυτη επαλήθευση ότι η τέχνη έχει κοινωνικό
κοινωνικό χαρακτήρα και θέφει την ψυχή για να μπορείς να ανταπεξέρχεσαι. Απ' την άλλη, το θέατρο θα υπάρχει, δεν θα σταματήσει. Να υπάρχει και με όποιο κόστος, με όποιο τρόπο, εμείς θα συνεχίσουμε να κάνουμε θέατρο. Τι να κάνουμε. Δηλαδή, αφού γουστάρουμε, είναι η ανάγκη μας, δηλαδή, τι θα γίνει τώρα. Πού άμα σταματήσει κανένας. Όπως και να έχει. Δεν... Λοιπόν, πιάσαμε το νήμα από εκεί που το είχαμε αφήσει και την προηγούμενη φορά, στην προηγούμενη συζήτησή μας γύρω από την οικονομία, αλλά και την προπροηγούμενη φορά γύρω από την πανδημία της ενημέρωσης και την ενημέρωση γύρω από την πανδημία και αυτό το δίπολο, το οποίο η αλήθεια είναι ότι παρακολουθούμε να συμβαίνει γύρω μας. Το συγκεκριμένο βίντεο, το οποίο μόλις παρακολουθήσαμε και στο οποίο ακούσαμε τη Βασιλική Σύρμα, την ενδυματολόγο, τη Χριστίνα Μαξούρη, ηθοποιός μουσικός, και τον Βασίλη Μπισμπίκη, ηθοποιό σκηνοθέτη, έχει γυριστεί στο πλαίσιο του project Παρόντες, για το οποίο δεν θα πω πολλά λόγια. Είναι ήδη εκεί έξω, στο δημόσιο χώρο και σε 14 δήμους ολόκληρης της χώρας. Απλά περνώντας οι δημοσιογράφοι, οι φωτορεπόρτερς και οι κινηματογραφιστές στην επόμενη μέρα, όπως όλη η κοινωνία έχει περάσει στην επόμενη μέρα αυτής της άρσης των περιοριστικών μέτρων και των περιορισμών που υπήρχαν την περίοδο του lockdown, αρχίσαμε πια να συναντάμε και να καταγράφουμε ανθρώπους, επαγγελματίες, κλάδους. Ο τουρισμός, για παράδειγμα, πολύ μεγάλο θέμα συζήτησης, το οποίο θα είναι και το επόμενο θέμα που θα συζητήσουμε την επόμενη φορά, όπου εδώ πέρα υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος προβληματίζεται αγωνιά με βάση τα όσα βλέπει τώρα και κυρίως εκείνα τα οποία έρχονται την επόμενη μέρα, η οποία δεν είναι πολύ μακριά. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτής της καταγραφής, ένα κομμάτι των παρόντων καταγράφει και κάποιους επαγγελματίες από το χώρο των τεχνών και το χώρο του πολιτισμού. Μπαίνω λοιπόν κατευθείαν στην συζήτηση με τον Φίβο και τον Πρόδρομο. Αν μου επιτρέπετε τον Ενικό, παίρνω το θάρρος, μιας και ούτως ή άλλως μιλάμε στον Ενικό, οπότε αν μου το επιτρέπετε και δημοσίως να κάνουμε τη συζήτησή μας στον Ενικό, θα είναι χαρά μου, πάντα με την ευγένεια να είναι αμοιβαία. Χάσαμε το Φίβο, τη σύνδεση του Φίβου, αλλά θα κοιτάξουμε να την αποκαταστήσουμε, ελπίζω. Έχουμε μάθει να στηριζόμαστε στο διαδίκτυο. Είναι τα πάντα το διαδίκτυο. Το διαδίκτυο όμως μας προσέφερε και πάρα πολλές ώρες τέχνης και καλλιτεχνικού περιεχομένου όλο αυτό το διάστημα. Ακούσαμε και τη Βασιλική Σύρμα να το λέει. Όλο αυτό το διάστημα που μείναμε κλεισμένοι στο σπίτι, άλλοι μόνοι τους, άλλοι με τις οικογένειές τους, άλλοι λίγο πιο δύσκολα, άλλοι λίγο πιο εύκολα, άλλοι λίγο πιο ανάλαφρα, άλλοι όχι και τόσο πολύ, αλλά η τέχνη ήταν εκεί. Το πρώτο μου ερώτημα προς τους δύο, Πρόδρομε και Φίβο, είναι πού ακριβώς εντοπίζεται το πρόβλημα και άρα προκύπτει η ανάγκη για τη σημερινή συζήτηση και τη σημερινή μας συνάντηση, με βάση και αυτό τον τίτλο τον οποίο φέρει η ο σημερινός μας διάλογος, «Τέχνη σε lockdown». Θέλεις να μιλήσεις εσύ, Πρόδρομο, θες να μιλήσω εγώ, δεν ξέρω. Ναι, θα ήθελα να μιλήσω. Λοιπόν, νομίζω ότι το πρόβλημα, ένα πρώτο πρόβλημα που προκύπτει και από τα βίντεο που είδαμε, το έθιξε πολύ ωραία η Χριστίνα Μαξούρη. Ότι και εμείς οι καλλιτέχνες είμαστε άνθρωποι όπως όλοι. Υπάρχει ένα πρωτόγονο ένστικτο στον κάθε άνθρωπο, που από μικρή όταν πηγαίναμε στο σχολείο, άμα ήσουν λίγο παλιάτσος ή λίγο ονειροπόλος ή λίγο, ξέρω εγώ, είχες μια ειδική δεξιότητα που σε έκανε λίγο διαφορετικό από τους άλλους σε σχέση με οπότε έκλεινες προς το καλλιτεχνικό. Ήταν κάπως σαν να μην το μισό σου πόδι ήταν έξω από τη ζωή, σαν να μην μπορούσες να σε πάρει όλο στα σοβαρά ότι μπορείς να ανήκεις στη ζωή. Κι όμως όλος ο καλλιτεχνικός κόσμος είναι ένας κόσμος επαγγελματιών, ένας κόσμος ο οποίος ως πολίτης είναι απολύτως ενεργός όπως όλοι οι υπόλοιποι πολίτες, και έτυχε με την πανδημία το ζήτημα αυτό να τεθεί πάλι από την αρχή. Δηλαδή, δεδομένου ότι στην αρχή, όταν αρχίσαμε όλοι, όπως είπε πολύ σωστά η Βασιλική Σύρμα, να σκεφτόμαστε το μέλλον μας επαγγελματικά και οικονομικά,
ρίξαμε μαύρο στο κεφάλι μας, δηλαδή φοβηθήκαμε πάρα πολύ και όσο βλέπαμε ότι από τα πρώτα μέτρα απουσιάζαμε λίγο πολύ, έπρεπε οπωσδήποτε να επαναδιατυπώσουμε αυτό το απλό πράγμα. Ότι ακόμα κι εμείς οι κλόουνοι, οι άνθρωποι που το ένα τους πόδι είναι στην πραγματικότητα και το άλλο στη φαντασία, είμαστε επαγγελματίες και πρέπει να προστατευτούμε. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα το οποίο έτσι και όλα τα βίντεο το βίντεο που είδαμε όλοι όσοι μίλησαν γύρισε γύρω από αυτό. Είναι το πρώτο πράγμα το οποίο έφερε η πανδημία σαν συνείδηση και σε εμάς τους ίδιους, αλλά και στο κράτος ή στα ιδρύματα, σε όλους τους ανθρώπους που είναι γύρω από την τέχνη, για να επαναδιαπραγματευτούμε τους ρόλους μας. Σε αυτό που λέει ο Φίβος, συμφωνώ απόλυτα, θα ήθελα να προσθέσω το γεγονός ότι οι χώροι των πολιτιστικών εκδηλώσεων, ακόμα και πριν από το επίσημό τους κλείσιμο στις 12 Μαρτίου, αν θυμάμαι καλά, είχαν ήδη νιώσει τις επιπτώσεις της πανδημίας. Δηλαδή υπήρχαν πάρα πολλοί θειασάρχες, παραγωγοί, ηθοποιοί, συνάδελφοι, οι οποίοι λέγανε ότι δεν έχουμε κόσμο. Δεν έχουμε κόσμο, έχουμε κατακόρυφη μείωση των εισόδων μας. Οπότε οι χώροι αυτοί ήταν οι πρώτοι που κλείσανε και ουσιαστικά αυτή τη στιγμή είναι αυτοί οι τελευταίοι οι οποίοι πρόκειται να ανοίξουν. Και αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κανένα... Ορίστε. Και πώς θα ανοίξουν επιπρόσθετα? Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάποια ενημέρωση για το τι θα γίνει σε κλειστούς χώρους. Υπάρχει αυτό το go από το Υπουργείο για ανοιχτούς χώρους και αρχαιολογικούς χώρους από τις 15 Ιουλίου και μετά. Αλλά το τι θα γίνει για τους κλειστούς χώρους, πότε θα ανοίξουν, πώς θα ανοίξουν κτλ. Υπάρχει ακόμα ένα ερωτηματικό σε σχέση με αυτό. Νομίζω εχθές η Υπουργός είπε για ένα 40% πληρότητας. Οπότε όλες αυτές οι ανησυχίες, όλα αυτά τα ερωτηματικά δεν μπορούν παρά να δημιουργούν και στους καλλιτέχνες, και όχι μόνο στους καλλιτέχνες, συγγνώμη, αλλά και στους εργαζόμενους, σε όλους τους εργαζόμενους στον κλάδο του πολιτισμού, εύλογα ερωτήματα για το μέλλον τους. Και ειδικά για το χειμώνα που προβλέπεται να είναι πολύ δύσκολος. Εγώ τώρα έχω δύο ερωτήματα ακούγοντάς σας. Είναι εντελώς διαφορετικά μεταξύ τους. Το ένα έχει να κάνει με το πώς γίνεται να χρειάζεται, όσο πρωτοφανής και αν είναι η κρίση, όσο πρωτόγνωρη και αν είναι, και προφανώς όλοι μας, ο καθένας στο δικό του πόστο, φαντάζομαι ότι την αντιμετωπίζει για πρώτη φορά και με τελείως διαφορετικές ευθύνες, με τελείως διαφορετική τεχνογνωσία και σίγουρα με τελείως διαφορετικά εργαλεία στα χέρια του. Όμως εδώ είδαμε μία ανάγκη ευρύτερα των ανθρώπων του πολιτισμού, των τεχνών και του πολιτισμού να ακουστούν. Θα το συζητήσουμε και εκτενώς στη συνέχεια. Όμως υποτίθεται ότι αν θέλετε και για λόγους προώθησης της χώρας μας, δεν θα μιλήσω για την ιστορία μας, αλλά είναι και ένα κομμάτι της ταυτότητάς μας ο πολιτισμός. Έτσι είναι ακριβώς. Όπως είπα και πριν, εμείς δεν θέλαμε να ρίξουμε το spotlight πάνω μας, ας πούμε. Ξέρουμε ότι όλοι οι επαγγελματίες όλων των χώρων έχουν πληγεί απίστευτα, ας πούμε, από την πανδημία. Ωστόσο, απουσιάζαμε κάπως από το γενικό σχεδιασμό. Αυτό ήταν που έφερε τον πανικό και την διάθεση να σηκωθούμε και να μιλήσουμε, να καταδείξουμε τους ρόλους μας. Γιατί πίσω από τον κάθε ένα καλλιτέχνη που γνωρίζετε, ας πούμε, ή γνωρίζει ο πολύς κόσμος, υπάρχει ένας ολόκληρος στρατός εργαζομένων που δεν είναι υπερβολικοί, δεν είναι, ας πούμε, αυτό που λέμε παρασιτικοί για την τέχνη. Είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι εξίσου σημαντικοί με τον λεγόμενο frontman. Αυτό έπρεπε να το πούμε. Αυτό ήταν το δεύτερο ερώτημά μου και θέλω να σταθούμε. Δηλαδή θέλω να κατανοήσουμε, για παράδειγμα, όταν θα έρθει κάποιος και θα παρακολουθήσει ένα live του Φίβου Δελιβοριά ή όταν θα έρθει κάποιος και θα παρακολουθήσει μια θεατρική παράσταση του πρόδρομου Τσινικόρη ευρύτερα, όταν κάτι παρακολουθούμε, αυτό το οποίο βλέπουμε, πώς ερμηνεύεται αναφορικά με το πλήθος των ανθρώπων που εργάζονται
ή έχουν εργαστεί ή εκείνη την ώρα εργάζονται αλλά δεν φαίνονται, και αντίστοιχα πόσες ειδικότητες επαγγελματιών απασχολούνται. Έτσι. Ακριβώς αυτό. Εγώ τον πανικό άρχισα να τον βιώνω πρώτα απ' όλα για τους συνεργάτες μου και μετά για μένα. Δηλαδή τις πρώτες μέρες όταν είδα ότι υπήρχε ένα χάος, ότι δεν μπορούσαν οι περισσότεροι από αυτούς για διάφορους λόγους να πάρουν το επίδομα ή να προστατευτούν από αυτό που συμβαίνει. Και όταν καταλάβαμε ότι το πιθανότερο είναι να υπάρξει νέο κύμα πανδημίας από τον Οκτώβριο και μετά, επομένως μπορεί να γυρνούσαμε και στη δουλειά μας τον Απρίλιο του 2021, αισθάνθηκα όχι μόνο επειδή τυχαίνει να είμαι και στα όργανα των συνδετών στιχουργών, αλλά και ως άνθρωπος που κάνει πολλές συναυλίες, ότι πρέπει να βγω και να μιλήσω για τους ανθρώπους μου. Και έπαιρνα φίλους μου, συναδέλφους που κάνουν και αυτές τις συναυλίες, κάναμε τηλεδιασκέψεις με άλλους φίλους που τους ξέρετε και μιλούσαμε για τους ανθρώπους που εργάζονται στη δουλειά μας, πώς μπορούν να προστατευτούν. Ανακαλύψαμε πραγματικά το μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει και με δική μας υπαιτιότητα σε έναν βαθμό και με υπαιτιότητα των επιχειρηματιών, αλλά και με υπαιτιότητα του κράτους, για τις εργασιακές σχέσεις που έχουμε δεχτεί, τις συνθήκες που έχουμε δεχτεί τα τελευταία χρόνια, πόσο επισφαλείς και πόσο εύθραυστες ήταν. Οπότε καταλάβαμε ότι πρέπει να πιάσουμε όλοι χαρτιά και μολύβια και να σχεδιάσουμε και να προτείνουμε το μέλλον. Έτσι ξεκίνησαν και οι επικοινωνίες με την πολιτεία. Σε περιπτώσεις υπήρξαν συγκρουσιακές, δικαίως ή αδίκως. Σε περιπτώσεις υπήρξαν εξαιρετικά συνεργατικές. Σε πολλές περιπτώσεις υπήρξαν συγκρουσιακές στην αρχή και συνεργατικές συνέχεια, ή το αντίστροφο. Αυτά δεν έχουν τόση σημασία. Αυτά αργότερα, αν τυχόν τα καταφέρουμε και πετύχουμε πραγματικά να επιβιώσουμε τη χρονιά αυτή όλοι οι χώροι των τεχνών, θα πούμε τα ευχαριστώ μας ή τις διαμαρτυρίες μας όταν θα έρθει το τέλος. Αλλά σίγουρα ξέρω ότι έτσι ξεκίνησε όλος ο προβληματισμός και αποδείχτηκε πολύ μεγαλύτερος από ό,τι φανταζόμασταν. Συγκεκριμένα για το θέατρο, γιατί είναι αυτός ο τομέας στον οποίο εγώ εργάζομαι, πρέπει να προσθέσουμε ότι καλώς ή κακώς το ευρύ κοινό δεν γνωρίζει τις διαδικασίες που χρειάζονται για να πραγματοποιηθεί μια παράσταση. Το ευρύ κοινό γνωρίζει τους ηθοποιούς, με αυτούς είναι σε άμεση επικοινωνία και μπορεί να ξέρει 5, 10, 15 γνωστούς σκηνοθέτες. Χωρίς να θέλω να υποτιμήσω καθόλου βεβαίως τα άλλα επαγγέλματα, αλλά αυτό που βλέπει, αυτό μόνο γνωρίζει. Αλλά αυτό που διακυβεύεται αυτή τη στιγμή δεν είναι μόνο με το κλείσιμο των χώρων ή με πολλά ερωτηματικά σε σχέση με το πώς θα ξανανοίξουν οι χώροι. Δεν είναι μόνο το αντικείμενο των καλλιτεχνών, δηλαδή των ηθοποιών και των σκηνοθετών, αλλά πάρα πολλών άλλων επαγγελμάτων, τεχνικών, φωτιστών, ηλεκτρολόγων, ταξιθέτες, άνθρωποι που είναι υπεύθυνοι για να καθαρίσουν το θέατρο. Ταξιθέτες, ταξιθέτριες, τα ταμεία, πώς λειτουργούν επίσης. Δηλαδή, αν αναλογιστούμε... Αλλά ακόμα και δημοσιογράφοι του πολιτιστικού. Δημοσιογράφοι του πολιτιστικού τι αντικείμενο εργασίας θα έχουν, αν δεν έχουν κάτι για το οποίο θα γράψουν. Ναι, ήδη δεν έχουν. Αυτό τώρα δημοσιογραφικά το γνωρίζω συναδελφικά, πέρα από το κοινό το οποίο βλέπει με πολύ μεγάλη δυσκολία και ακούει κάτι να προέρχεται ως είδηση εννοώ και να αφορά μια παραγωγή από το χώρο των τεχνών. Οι συνάδελφοι του πολιτιστικού ρεπορτάζ έχουν βρεθεί χωρίς αντικείμενο και εκείνοι ήδη από το Μάρτιο. Και εγώ ελπίζω να μην έχουν βρεθεί εκτός εργασίας. Δηλαδή, και αυτή είναι ένα σημαντικός κρίκος και της δουλειάς μας. Δηλαδή η σχέση που έχουν οι δημιουργοί με τους κριτικούς ή τους δημοσιογράφους είναι μια επικοδομητική σχέση. Θέλω λίγο να σταθούμε σε μια προσπάθεια έτσι, να κατανοήσουμε λίγο το πλαίσιο,
το εργασιακό, αν μπορώ να το πω έτσι, αν και προφανώς δεν μπορούμε να το θίξουμε σε κάθε του λεπτομέρεια, αλλά ακούμε όλοι ως κοινό, εννοώ, όλο αυτό το τελευταίο διάστημα, μετά και από τις όποιες συζητήσεις έγιναν κατόπιν των αντιδράσεων από τον χώρο και τους εργαζόμενους του πολιτισμού, ότι όπως αναφέρθηκε και πριν από τον πρόδρομο, νομίζω ότι εδώ πέρα περιμένουμε να δούμε ποιο θα είναι το τελικό σχέδιο για τους κλειστούς χώρους από το φθινόπωρο. Μια παρένθεση εδώ, γνωρίζουμε ότι στην Αθήνα υπάρχουν πάρα πολλά θέατρα και είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που υπάρχουν πάρα πολλά θέατρα. Υπάρχουν όμως πάρα πολλά μικρά θέατρα. Οπότε εδώ αντίστοιχα μπορούμε να φανταστούμε ενδεχομένως πώς μπορεί να επηρεαστεί όλη η αλυσίδα δεδομένης της απόστασης του 1,5 μέτρου που θα πρέπει να διατηρηθεί. Έχουν διατυπωθεί κάποιες τοποθετήσεις, όπως για παράδειγμα από την πλευρά των καλλιτεχνών έχει εκφραστεί ως θέση η δημιουργία ταμείου ανεργίας για τους καλλιτέχνες συγκεκριμένα. Αναφορικά με τις θεατρικές επιχορηγήσεις, το Υπουργείο ανακοίνωσε, αν δεν κάνω λάθος, διπλασιασμό των θεατρικών επιχορηγήσεων από 1 σε 2 εκατομμύρια ευρώ για το τρέχον έτος. Είναι αυτές λύσεις αντιμετώπισης, είναι αυτός ένας προσανατολισμός πολύ για να κατευθυνθούμε όλοι μαζί ως κοινωνία και η πολιτεία εν γέννη σε μια διόρθωση και πολύ παλαιότερων κακώς γραμμένων κειμένων γύρω από το επάγγελμα όχι μόνο των καλλιτεχνών αλλά των ανθρώπων στον χώρο των τεχνών. Το Ταμείο Ανεργίας θα μπορούσε να είναι μια λύση αν ήμασταν σίγουροι και είμαστε σίγουροι, αν δηλαδή σιγουρευτούμε απολύτως ότι δεν μπορούμε να δουλέψουμε για αρκετό καιρό. Δηλαδή είναι οπωσδήποτε μια πρόταση η οποία φυσικά πρέπει να μελετηθεί και θα μπορούσε ενδεχομένως να μελετηθεί. Ή αν αυτό το Ταμείο Ανεργίας τώρα θα ήταν μόνο κρατικό ή αν θα είχε και άλλου τύπου πηγές για να μπορέσουν να στηριχτούν οι καλλιτέχνες, αυτό δεν το ξέρουμε. Είναι μια επίσης άλλη μεγάλη συζήτηση. Υπάρχει ωστόσο και το ενδεχόμενο να δουλεύουμε υπό περιορισμούς. Αυτό δηλαδή που ακούσαμε μετά τις πρώτες αναστολές, μετά τις πρώτες ακυρώσεις, ως δεύτερη δέσμη μέτρων. Αυτό τώρα θεωρώ ότι ακόμα, έτσι όπως ανακοινώθηκε ή σχεδιάστηκε κτλ., έχει ακόμα πολλά προβλήματα. Προβλήματα τόσο για τις τέχνες εκείνες οι οποίες έχουν οπωσδήποτε την ανάγκη της χορηγίας, δηλαδή του μεκίνα από πάνω τους, όπως είναι ο σύγχρονος χορός, ή το πειραματικό θέατρο, όσο και για τις τέχνες σαν τη δική μου, που είναι τέχνες που όλοι λίγο πολύ είμαστε ιδιώτες. Δηλαδή βγαίνουμε, κάνουμε συναυλίες, έχουμε τους ανθρώπους μας μαζί, βγαίνουμε να εργαστούμε σε αυτό που λέμε ελεύθερη αγορά. Λοιπόν, τα μέτρα που πρωτοείδαμε για τις συναυλίες και για όλα αυτά, δηλαδή δεν είχαν έτσι ένα σχέδιο που το κοιτάζεις από πάνω και τα θέματα έχουν λυθεί. Φερρυπίν, αν παίξω εγώ σε 1.000 θέατρο, σε 1.000 χώρο συναυλιών και τον φτάσω στο 40%, αλλά δεν μειωθεί ο φόρος του εισιτηρίου ή ένα σωρό άλλα πράγματα τα οποία γνωρίζουν όλοι, ή αν αυξηθούν τα έξοδα επειδή θα πρέπει να υπάρχει και υγειονομική πια φροντίδα στο χώρο και έξτρα άνθρωποι που θα δουλέψουν κτλ. Επί της ουσίας δεν μπορεί να σταθεί καμία παραγωγή έτσι. Δηλαδή οι παραγωγές του ελεύθερου θεάτρου αλλά και οι ελεύθερες συναυλίες, οι συναυλίες δηλαδή που δεν ανήκουν σε πειραματικά είδη τα οποία θα μπορούσαν να έχουν ένα μεκίνα από πάνω, να γίνουν στα πλαίσια ενός ιδρύματος, είναι τεράστιο πρόβλημα. Οπότε όλοι ψάχνουμε, αφενός πιέζουμε για να... οι διοργανωτές συναυλιών πιέζουν την πολιτεία, την Υπουργό, τα Υπουργεία, τα αρμόδια για ένα συνολικότερο σχέδιο, και εμείς οι ίδιοι πια ψάχνουμε και λύσεις μέσα στη δουλειά
ή μέσα σε χώρους που υπάρχουν γύρω μας για να αλλάξουμε αυτή τη συνθήκη, για να την πιέσουμε να γίνει δικαιότερη και καλύτερη. Τι θα κάνετε φέτος το καλοκαίρι? Και πρόδρομε απαντάς συνολικά, αλλά μιας και μιλάμε και ουσιαστικά ανοίγουμε αυτό το θέμα ευρύτερα, να το δούμε και στοχευμένα. Δηλαδή, τι είχατε προγραμματίσει και πώς κοιτάζετε κι εσείς και πώς προσανατολίζεστε να διαχειριστείτε τον προγραμματισμό τον οποίο είχατε κάνει και φαντάζομαι θα έχει ανατραπεί αρκετά. Σε σχέση με τους χώρους που ανέφερες πριν, χθες δεν ξέρω αν το έχετε δει, κυκλοφόρησε μια φωτογραφία στο Instagram από το Berlin Ensemble, που είναι ένα από τα πιο ιστορικά θέατρα της Γερμανίας, το θέατρο του Bertolt Brecht, της Ευρώπης κιόλας, όπου είδαμε με έναν πολύ σκληρό τρόπο πώς θα είναι ένας κλειστός εσωτερικός χώρος πολιτιστικών εκδηλώσεων. Από τις 90 θέσεις που μέτρησα εγώ στη φωτογραφία που θα μπορούσαν να υπάρχουν, έχουν μείνει 25. Δηλαδή όλο το οι υπόλοιπες 65 θέσεις έχουν βγει από το θέατρο και έχουν μείνει μικρές νησίδες αριστερά και δεξιά, κάπου 2 άτομα για να κάθονται ζευγάρια, για να μπορούν να παρακολουθήσουν την παράσταση. Αυτή είναι μια τρομακτική εικόνα. Και επειδή μιλάμε για ένα μεγάλο θέατρο, μιλάμε για ένα θέατρο το οποίο έχει έτσι κι αλλιώς 300 θέσεις. Η πλειοψηφία όμως των χώρων πολιτιστικών εκδηλώσεων στην Αθήνα είναι μικρότερης χωρητικότητας. Και εδώ δεν υπάρχει μόνο το θέμα αν θα μείνουν καρέκλες εκεί μέσα για να παίξουν κάποιοι παίρνοντας χρήματα ή όχι, επιχορήγηση ή όχι. Το ερώτημα τίθεται αν αυτοί οι χώροι θα μείνουν ανοιχτοί και θα διατηρηθούν οι θέσεις εργασίας με μειωμένη πληρότητα, με αυξημένα υγειονομικά έξοδα που θα πρέπει να τρέχουν οι ιδιοκτήτες. Οπότε εδώ πέρα δεν μπορούμε να βασιστούμε μόνο σε μια ελπίδα ότι η αγορά θα αυτορυθμιστεί, γιατί αν αφήσουμε την αγορά να αυτορυθμιστεί, νομίζω ότι αυτά τα θέατρα, τα οποία παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο στον πολυσυλλεκτικό χαρακτήρα και πολυπολιτισμικό χαρακτήρα που έχει ο τομέας του πολιτισμού στην Ελλάδα, αυτοί οι χώροι θα κλείσουν. Είναι τόσο απλό. Και για να απαντήσω στην ερώτησή σου, εγώ θα σκηνοθετούσα μια παράσταση στο φετινό Φεστιβάλ Αθηνών και Επιδαύρου, η οποία, επειδή θα ήταν σε κλειστό χώρο, θα γινόταν στην Πειραιώς 260, θα έχει αναβληθεί για του χρόνου, για την επόμενη χρονιά, για το επόμενο καλοκαίρι. Να πω και εγώ αντίστοιχα για τη δική μας τέχνη ότι ναι, ενδεχομένως κάποιοι καλλιτέχνες από εμάς που είμαστε γνωστοί ή που μπορούμε να δουλέψουμε με έναν αυξημένο αριθμό εισιτηρίων, να βρούμε κάποιους ιδιώτες οι οποίοι θα μας δώσουν τους χώρους τους ή να επωφεληθούμε από την προσφορά του Δήμου Αθηναίων να παίξουμε σε κάποιους χώρους χωρίς ενίκιο και να μπορέσουμε να στηρίξουμε όχι καλά, αλλά τέλος πάντων με έναν ψιλοαξιοπρεπή τρόπο κάποιες παραγωγές. Εγώ όμως ανησυχώ πάρα πολύ και για τους νεότερους καλλιτέχνες. Για όλο αυτό το κύμα ανθρώπων, οι οποίοι δουλεύουν, κάνουν μια συναυλία στο Τόσο με 250 ανθρώπους, οι οποίοι όμως αυτοί οι 250 άνθρωποι είναι πολύ καθοριστικοί για το μέλλον της τέχνης μας. Είναι ένα ζωντανό κοινό. Είναι νέοι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να στηρίξουν ένα νέο παιδί που πρωτοβγαίνει, ας πούμε. Και το παιδί αυτό παίζει σε χώρους διάσπαρτους μες στην Αθήνα, από τον κήπο του Νομισματικού Μουσείου, ας πούμε, ή ξέρω εγώ, μικρά μπαρ, μικρούς υπαίθριους χώρους. Αυτό το παιδί δεν θα μπορεί να δουλέψει, πολύ απλά. Δηλαδή δεν θα μπορεί να στηρίξει αυτόνομα την παραγωγή του. Ή θα καπελώνεται από έναν μεγαλύτερο, ας πούμε, που θα τον παίρνει, ξέρω εγώ, με τους δικούς του όρους στη δουλειά, ή θα εξαφανιστεί. Και δεδομένου ότι το περνάμε αυτό το πράγμα 10 χρόνια και μετά 20 χρόνια θα έλεγα, μετά την κρίση της δισκογραφίας, που οι νέοι δεν μπορούν να κάνουν παραγωγές που να αγοράζονται, επομένως και να χρηματοδοτούνται, τώρα γίνεται και στις συναυλίες αυτό. Η μόνη πηγή των νέων μουσικών εξαφανίζεται. Είναι πολύ άδικο. Θέλω να πω ότι προσπαθήσαμε να ανοίξουμε αυτή τη συζήτηση ως διάλογο και ως πρωτοβουλία με δύο ανθρώπους, εσάς, δύο μιλητές,
που θα μπορέσουμε να πιάσουμε προφανώς όχι όλους τους κλάδους και όχι όλα τα είδη, γιατί ο πολιτισμός και ειδικά οι τέχνες, έτσι όπως με πολύ μεγάλη δυσκολία, είναι πολύ μεγάλη αλήθεια αυτή και προ-μνημονίων αλήθεια, δύσκολα προχωρούν και καταφέρουν να ανθίσουν στην Ελλάδα, άλλα είδη τέχνης περισσότερο, άλλα είδη τέχνης λιγότερο. Βλέπουμε πώς έρχεται η έννοια του χώρου, προφανώς μετά την έννοια της συνύπαρξης και με τι απόσταση και με τι συνθήκες, και αν αυτό επηρεάζει την τέχνη, όχι μόνο τους καλλιτέχνες, αν επηρεάζει και το ίδιο το έργο, αυτό καθεαυτό πια, και που οδηγείται συνολικότερα ταυτότητα του πολιτισμού σε μια νέα εποχή σίγουρα. Προσπαθήσαμε να ακούσουμε όσο το δυνατόν περισσότερα μηνύματα από ανθρώπους οι οποίοι είτε διευθύνουν οργανισμούς, είτε ηγούνται και διευθύνουν διοργανώσεις και φεστιβάλ, στα οποία έχουμε συνηθίσει είτε να πηγαίνουμε κάποια από μικρά παιδιά, είτε αν μη τι άλλο τους έχουμε ακούσει, τους ξέρουμε, είναι στοιχείο της ταυτότητάς μας. Είναι δηλαδή το Φεστιβάλ Αθηνών και Επιδαύρου, είναι το Εθνικό Θέατρο, είναι το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος, είναι όμως ταυτόχρονα και το Φεστιβάλ Χορού Καλαμάτας, ο χορός που στην Ελλάδα αποτελεί ένα είδος τέχνης που δεν του είχε δοθεί για τον χύψη λόγο ο αντίστοιχος χώρος να αναπτυχθεί. Κατάφερε ένα φεστιβάλ να αποτελέσει και να γίνει διαχρονικό ένα διεθνή πόλο έλξης στο συγκεκριμένο είδος τέχνης. Είναι τα μουσικά φεστιβάλ. Το καθένα με την ίδια συνθήκη, δηλαδή οι καλλιτέχνες και το κοινό, αλλά το καθένα με τη διαφορετικότητα και την ιδιαιτερότητα της τέχνης και ταυτόχρονα με τον διαφορετικό τρόπο συντονισμού, παραγωγής και, εν πάση περιπτώσει, προγραμματισμού της εν λόγω διοργάνωσης. Τα λέω όλα αυτά γιατί θα παρακολουθήσουμε ένα βίντεο όπου ζητήσαμε από ανθρώπους που εκπροσωπούν και ηγούνται τέτοιων πρωτοβουλειών ή φορέων, κρατικών φορέων ή φεστιβάλ μουσικών να μας στείλουν κάποιες απαντήσεις, να απαντήσουν μάλλον το πιο σωστά σε κάποιες ερωτήσεις, όπως για παράδειγμα το πρώτο βίντεο που θα δούμε, στο ποιες είναι οι άμεσες επιπτώσεις. Πρώτα απ' όλα σε ανθρώπινο δυναμικό, ακριβώς γιατί για ό,τι είδος τέχνης και αν μιλάμε για μια γκάμα επαγγελματιών, ειδικοτήτων και ανθρώπων που δουλεύουν προκειμένου να υλοποιηθούν όλες αυτές οι παραγωγές, είτε βεβαίως και σε οικονομικό επίπεδο. Επανέρχομαι λοιπόν σε αυτό που έλεγα πριν, ότι υπάρχουν ήδη πολλές ταχύτητες και καλό είναι να υπάρχουν πολλές ταχύτητες γιατί υπάρχει και μια ποικιλία. Όμως προσπαθήσαμε να κινηθούμε όχι στους πολύ μεγάλους χώρους. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι ένας πάρα πολύ μεγάλος χώρος πολιτισμού, μεταξύ άλλων και δημόσιος συνάμα χώρος, είναι το Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Ένας άλλος πολύ μεγάλος φορέας πολιτισμού είναι η Στέγη Γραμμάτων και Τεχνών του Ιδρύματος Ωνάση. Ένας όμως ακόμα κόσμος είναι τα ΔΠΘ, τα οποία είναι και πολλά στην Ελλάδα. Και οι ηθοποιοί και οι σκηνοθέτες αντίστοιχα και η παραγωγή και η τεχνική είναι επίσης πολλοί. Και έχουμε πολλούς μεγάλους δήμους στην Ελλάδα που έχουν το δικό τους ΔΠΘ και είναι πάρα πολύ πονεμένη επίσης, αλλά και αυθεντική η πορεία και η ιστορία των ΔΠΘ και των παραγωγών που διαχρονικά έκαναν. Θέλω να πω λοιπόν ότι προφανώς δεν έχουμε καταφέρει να χωρέσουμε όλες τις απόψεις σε αυτή μας εδώ τη συζήτηση. Προσπαθήσαμε να κινηθούμε, για παράδειγμα, ένας πολύ μεγάλος οργανισμός που έχει και με τη μετακόμισή του, αν θέλετε, από την Ακαδημία στο Κέντρο Πολιτισμού, φέρει και νέο κοινό στο χώρο του, είναι η Εθνική Λυρική Σκηνή. Με το ιδιαίτερα κλασικό της ρεπερτόριο, αλλά και τον εξωστρεφή ταυτόχρονα προσανατολισμό που έχει. Όλοι περνάνε δύσκολα και όλοι προφανώς είναι τέχνη και πολιτισμός. Τα μουσεία επίσης είναι μια άλλη κατηγορία από μόνη της, ολόκληρη. Εδώ πέρα λοιπόν προσπαθήσαμε να κινηθούμε στις πρώτες γραμμές, αν θέλετε, και αν μου επιτρέπετε αυτή η έκφραση, γιατί στόχευση είναι να καταλάβουμε όλοι μας για ποιο λόγο μας αφορά η πορεία της τέχνης και εν γέννη του πολιτισμού μας, είτε με βάση τα σημερινά προβλήματα, είτε με όλα όσα θίγεται
και ξεσκεπάστηκαν. Και αναφέρομαι στα ζητήματα που προϋπήρχαν, δηλαδή τα ζητήματα του παρελθόντος, για να καταλάβουμε και όλοι μας, ο καθένας από το δικό του μετερίζει, αν μπορώ να το πω έτσι, και από τη δική του θέση, για ποιο λόγο είμαστε υπεύθυνοι και συνυπεύθυνοι, γιατί είναι ολονών μας ταυτότητα ο πολιτισμός και οι τέχνες. Ο πολιτισμός μας και οι τέχνες μας. Θέλω να παρακολουθήσουμε το πρώτο βίντεο και να επιστρέψουμε αμέσως μετά στη συζήτησή μας, για να μπορέσουμε να δούμε ουσιαστικά τι ξεσκέπασε. Γιατί το λέγαμε και στην προηγούμενη συζήτηση για την οικονομία και είχε αναφερθεί από τους ομιλητές ότι και οικονομικά, αν δει κανείς τις επιπτώσεις, τις πρώτες ενδείξεις των επιπτώσεων μάλλον της πανδημίας, θα δει ότι ουσιαστικά ξεγυμνώνεται ένα ήδη υπάρχον αδύναμο οικονομικό σύστημα με οικονομικά προβλήματα και κοινωνικές βαθιά ριζωμένες σοβαρές επιπτώσεις. Κάτι αντίστοιχο σαν μοντέλο ενώ φαίνεται να υπάρχει και στην τέχνη. Δεν είναι μόνο τωρινά τα προβλήματα, κάτι ήρθε και ξεσκεπάστηκε πολύ βαθύτερο. Να δούμε το πρώτο βίντεο όμως, στο οποίο μας απαντούν όλοι αυτοί οι εκπρόσωποι οργανισμών και φορέων, και επιστρέφουμε στη συζήτησή μας. Εκεί που δύο μάτια κοιτάζουν μέσα από το θέατρο προς τα έξω την ερημιά. Είναι τα δικά μου, είναι πιθανόν και του security. Διότι είμαστε άδειοι. Μαθημένοι να συγκεντρώνουμε τα βλέμματα από έξω προς τα μέσα και τώρα συμβαίνει κάτι πρωτόγνωρο. Εκεί δεν μπορεί να πει κανείς ότι δεν υπάρχει καλλιτεχνικό αποτέλεσμα, έδαφος για καλλιτεχνικό αποτέλεσμα. Αν με ρωτάτε για το οικονομικό επίπεδο, σαφώς οι καλλιτέχνες είναι εκείνοι οι οποίοι με ελάχιστα χρήματα μπορούν να δημιουργήσουν υψηλή προστιθέμενη αξία. Χρειάστηκε να πάρουμε τη δύσκολη απόφαση να ακυρώσουμε το Summer Nostos Festival 2020 για την προστασία του κοινού, των καλλιτεχνών, των συνεργατών μας. Αυτό είναι ευνόητο ότι επηρέασε ένα σημαντικό αριθμό καλλιτεχνών και συνεργατών. Οι επιπτώσεις είναι σαρωτικές. Οι ηθοποιοί, ας πούμε, δεν μπορούν να αγγιχτούν, οι αίθουσες δεν μπορούν να γεμίσουν, η τεχνική υποστήριξη των παραστάσεων θα απαιτήσει περισσή εφευρετικότητα, από τη στιγμή και που μέρος του προσωπικού μας ανήκει στις ευπαθείς ομάδες. Θα χρειαστεί να λειτουργήσουμε αποκλειστικά σε ανοιχτούς χώρους, ειδικά διαμορφωμένους για τα μέτρα ασφαλείας, γεγονός που αυτό αυξάνει το κόστος παραγωγής. Θα έχουμε σκηνές με λίγους θεατές λόγω των μέτρων και ίσως και κάποιες οδηγίες για την ερμηνεία των χορευτών επί σκηνής, που ελπίζω για το δεύτερο να βρεθεί μια άλλη λύση, γιατί χωρίς ελευθερία κίνησης και επαφής δεν γίνεται χορός. Οι επιπτώσεις είναι τραυματικές. Οι περισσότεροι από τους καλλιτέχνες που είχαμε εντάξει στο προγραμματισμό μας για φέτος δυστυχώς δεν θα καταφέρουν να δείξουν τη δουλειά τους. Οι καλλιτέχνες, τα security, οι υπάλληλοι των χορηγών, οι τεχνικοί, φέτος όλοι αυτοί οι άνθρωποι θα μείνουν άνεργοι. Το EJECT συγκεντρώνει 30 με 40.000 επισκέπτες. Για τους διοργανωτές, η πανδημία είναι ένα πολύ σοβαρό χτύπημα στα όρια της καταστροφής, καθώς καλούμαστε να μείνουμε χωρίς αντικείμενο και έσοδα από το 2019 έως το 2021. Περισσότεροι από 20 άνθρωποι εργαζόμαστε νυχθημερών, θα έλεγα, για παραπάνω από ένα χρόνο, ώστε να στηθεί αυτό το μεγάλο φεστιβάλ. Και βλέπουμε τους κόπους μας να χάνονται. Ταυτόχρονα, περίπου 300 άνθρωποι που θα εργάζονταν σε διάφορα πόστα, ώστε να πραγματοποιηθεί το φεστιβάλ, μένουν χωρίς εργασία, και σε αυτούς δεν συμπεριλαμβάνω καν το προσωπικό από περίπου 30 συνεργαζόμενες εταιρείες που θα βοηθούσαν στην συνολική πραγματοποίηση του φεστιβάλ. Επειδή το Σπίτι που είναι ιδιωτική πρωτοβουλία, ως τώρα δεν έχουμε βοηθηθεί, εκτός από το Υπουργείο Πολιτισμού που φέτος μας βοήθησε, και το Ίδρυμα Νιάρχου, ας κοιτάξει και σε εμάς παρακαλώ. Υπάρχει αρκετή ευελιξία στην Artworks, με αποτέλεσμα τόσο ο πυρήνας της ομάδας όσο και οι εξωτερικοί μας συνεργάτες να μπορούμε να εργαζόμαστε αποτελεσματικά από απόσταση. Όπως έλεγα και πριν, εδώ ακούσαμε ανθρώπους που εκπροσωπούν, που υπηρετούν διαφορετικά είδη τέχνης, διαφορετικού προφίλ οργανισμούς, αν θέλετε, φεστιβάλ τα οποία έχουμε συνηθίσει να πηγαίνουμε, και ειδικά φέτος περιμέναμε και πολύ το φετινό συναυλιακό καλοκαίρι, το Φεστιβάλ Αθηνών Επιδαύρου, το οποίο θα είναι τελείως διαφορετικό. Όλο αυτό έχουμε καταλάβει, νομίζω, ότι έχει αλλάξει. Απλά περιμένουμε να δούμε
πώς θα διαμορφωθεί και βέβαια, όπως περιγράψατε και νωρίτερα, τι αυτό θα σημαίνει για όλον αυτόν τον κλάδο και όλους αυτούς τους εργαζόμενους. Να έρθουμε όμως λίγο στο κεντρικό κομμάτι που έχει να κάνει με το τι είδους προβλήματα ξεσκέπασε όλη αυτή η ιστορία ευρύτερα στο χώρο των τεχνών και στο χώρο του πολιτισμού. Για παράδειγμα, υπόθηκε πριν το καθεστώς που κάποιοι καλλιτέχνες δούλευαν ήδη, δηλαδή πριν μπούμε σε αυτό που λέμε επίσημο lockdown, ήδη είχαν ξεκινήσει κάποια προβλήματα στις παραγωγές. Είναι πάγιο όμως θέμα, ακούγεται από πολλούς ηθοποιούς, για παράδειγμα, το να κάνουν πρόβες και να μην πληρώνονται. Το θέμα της μαύρης εργασίας συνολικά, το έθιξε και η Υπουργός Πολιτισμού. Το θέμα των πνευματικών δικαιωμάτων, το οποίο θίγεται εδώ και πολλά χρόνια και πνίγεται εδώ και πολλά χρόνια ταυτόχρονα. Θέλετε λίγο να το χαρτογραφήσουμε λίγο, να χαρτογραφήσουμε τον πυρήνα? Εγώ θα μπορούσα να σας μιλήσω καλά για όλα όσα είπατε. Έχω την άποψή μου και για τις επισφαλείς συνθήκες εργασίας, που είναι επιτέλους μια ευκαιρία να το λύσουμε το θέμα αυτό της μαύρης εργασίας. Δηλαδή πρέπει να ασφαλιστούμε κατά τέτοιο τρόπο όλοι όσοι εργαζόμαστε στο θέαμα ακρόαμα, που αυτά τα πράγματα να τελειώσουν. Ένα μεγάλο ζήτημα που θίξατε και που κάπως είμαι και υποχρεωμένος να μιλήσω γι' αυτό, διότι είμαι ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της νεοσύστατης ΕΔΕΜ. Όπως σας έλεγα για τη δισκογραφία που είχε τόσο μεγάλο πρόβλημα γιατί δεν αγοράζονται πια οι δίσκοι και τους ακούνε όλοι δωρεάν ή τους κατεβάζουν ή τους... Λοιπόν, ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα λοιπόν ήταν και η λεγόμενη ΑΕΠ. Έχουν όλοι γνώση της ιστορίας των μεγάλων σκανδάλων. Ήταν μια εταιρεία που καταχρηστικά κατά κάποιο τρόπο σε σχέση με αυτό το οποίο συμβαίνει σε όλο τον κόσμο, ήταν ανώνυμος εταιρεία. Συνήθως όλο τον κόσμο είναι οργανισμοί συλλογικής διαχείρισης, δηλαδή οι καλλιτέχνες είναι συνεταιριστές, δίνουν σε τεχνοκράτες τη δουλειά και οι ίδιοι ασχολούνται με το έργο τους. Εδώ πέρα έτυχε να έχουμε για 80 χρόνια ένα παράξενο μοντέλο, το οποίο δυστυχώς την τελευταία δεκαετία έδειξε τεράστιες τάσεις, ας πούμε, διαφθοράς, σκανδαλώδους διαχείρισης, που οδήγησαν στη χρεοκοπία. Αυτοί που την είχαν κατηγορήθηκαν για 7 κακουργήματα και αναγκαστικά οι δημιουργοί βρέθηκαν μέσα σε διάφορα διλήμματα και αποφάσισαν μέσα από όλες τις επιλογές που είχαν και το αποφάσισαν θεσμικά πάντα, κατά πλειοψηφία. Δηλαδή βρισκόντουσαν οι άνθρωποι, συζητούσαν, κάναν συνελεύσεις, μιλούσαν κτλ. Αυτό που αποφάσισαν ήταν να φτιάξουν ό,τι και αν χρειαστεί έναν νέο υγιή φορέα, ο οποίος θα χωρέσει και θα μπορέσει να λύσει, θα έχει τη δύναμη αφενός να μεταβιβάσει από την ΑΕΠ τα αρχεία και τα δεδομένα των έργων, τα οποία είναι πολύ σημαντικά για την ίσπραξη των πνευματικών δικαιωμάτων, και αφετέρου να ενοποιήσει το χώρο, ο οποίος είχε διάφορες διασπάσεις, όπως όλοι οι καλλιτεχνικοί χώροι. Λοιπόν, είμαστε λοιπόν αυτή τη στιγμή στο τελευταίο, ελπίζω, κεφάλαιο του δράματος, διότι εκλέξαμε πανψηφί μια γενική διευθύντρια στο νέο οργανισμό. Περάσαμε από 2 πολύ δύσκολα χρόνια για όλους μας, χρόνια κρατικής εποπτείας, που η ίσπραξη και η διανομή δεν ήταν τόσο το κύριο μέλημα, όσο το να μπορέσουμε να μεταβιβαστούμε από την ΑΕΠ σε ένα δικό μας οργανισμό. Άρα πραγματικά οι συνθέτες και οι στιχουργοί, οι άνθρωποι οι οποίοι δεν ζουν από τις συναυλίες, πείνασαν, βρέθηκαν σε πάρα πολύ δύσκολη συνθήκη. Λοιπόν, και τώρα εκλέγοντας πανψηφί την κυρία Λούκα Κατσέλη, Γενική Διευθύντρια του οργανισμού μας, έχουμε σε πάρα πολύ μικρό διάστημα να λύσουμε, και μάλιστα
έχει πέσει και ο κορονοϊός ακριβώς πάνω στην περίπτωσή μας, ας πούμε, να λύσουμε χρόνια προβλήματα. Δηλαδή να φτιάξουμε μια υγιή εταιρική διακυβέρνηση, όπως γίνεται παντού στον κόσμο, να ενοποιήσουμε το χώρο, να συγχωνευτούμε με τον έτερο αδελφό οργανισμό, ας πούμε, συλλογικής διαχείρισης, την αυτοδιαχείριση, και να μπορέσουμε να εξομαλύνουμε και τις σχέσεις με τα οφειλόμενα πνευματικά δικαιώματα, με τους χρήστες δηλαδή, οι οποίοι και αυτοί έχουν πληγεί από την πανδημία. Είναι ένα πολύ μεγάλο εγχείρημα που πραγματικά σας λέω, αν δεν διασπαστεί, αν δεν οδηγηθεί πάλι, ας πούμε, σε ατέρμονους καυγάδες, ότι επειδή τα συμφέροντα είναι πολύ μεγάλα. Αυτό θέλω να το ρωτήσω αυτό, γιατί ήταν τόσο δύσκολο να γίνει αυτό το οποίο ακούγεται αυτονόητο, και αν η ιστορία είναι μεγάλη, να το πω διαφορετικά. Ποιοι είναι οι κίνδυνοι, ποιοι είναι οι προκλήσεις, τώρα δηλαδή που θεσμοθετήθηκε, που αδειοδοτήθηκε, δεν θέλω να το πω κινδυνεύει, αλλά εν πάση περιπτώσει να υπάρχει ο φόβος για ποιο λόγο? Είναι όλοι οι κίνδυνοι που έχει ένας καλλιτεχνικός χώρος, που η πηγή των εσόδων του, η πηγή της ύπαρξής του, η πηγή της βιολογικής του ύπαρξης, είχε γίνει ένα είδος κακοποιημένου χωριού, το οποίο κιόλας γκρεμίστηκε όλο μαζί. Επομένως, πάνω στο γκρεμισμά του, πάνω στην πυρκαγιά, ας πούμε, διάφορα συμφέροντα, μεγάλα και του εξωτερικού και ελληνικά, προσπάθησαν το καθένα να επιβληθεί πάνω στο άλλο, για να ελέγξουν την επόμενη μέρα. Εκεί πέρα δείξαμε... Ορίστε. Ευθύνη από τον καλλιτεχνικό κόσμο υπάρχει σε αυτό. Ναι, αλλά ξέρετε, είναι λίγο παραπλανητικό να το λέμε αυτό, διότι είναι το ίδιο που συμβαίνει και με τις μεγάλες οικονομικές κρίσεις. Λέμε πολύ εύκολα, φταίει όμως και ο κόσμος. Φταίνε και όλοι αυτοί, ή τώρα λέμε φταίνε και όλοι αυτοί που δούλευαν με την απλήρωτη εργασία και τις επισφαλείς συνθήκες. Όχι, δεν είναι έτσι ακριβώς. Είναι ένα πολύ σύνθετο πράγμα. Ο καλλιτεχνικός κόσμος δεν ήξερε ακριβώς πώς λειτουργούσε το σύστημα των πνευματικών δικαιωμάτων. Δεν ήξερε ποιοι συγκρούονταν από πίσω από όλο αυτό. Οπότε, μέχρι να το μάθουμε, τσακωνόμασταν μεταξύ μας. Όπως γίνεται σε όλους τους χώρους, πόσο μάλλον στον καλλιτεχνικό, που το εγώ είναι και μια άμυνα. Είναι μια χαριτωμένη μας πλευρά, αν θέλετε, ας πούμε, η οποία δεν είναι πάντα τόσο χαριτωμένη. Αλλά όπως και να έχει, θεωρώ ότι πράγματι βρισκόμαστε στο τελευταίο κεφάλαιο του δράματος, και απλώς θέλω να επισημάνω ότι αν μας βοηθήσουν αυτή τη στιγμή τόσο οι λεγόμενοι μεγάλοι χρήστες, δηλαδή η ΕΡΤ ήδη έκανε κάτι πάρα πολύ αξιέπαινο. Η διοίκηση της ΕΡΤ αποδέσμευσε όλο το μεγάλο οφειλόμενο ποσό στους δημιουργούς για να τους στηρίξουμε στην πανδημία. Αν στηριχτούμε και από τα ιδρύματα, αλλά και από την κυβέρνηση, έχουμε ήδη προτείνει και συζητάμε πολύ σοβαρά αυτή τη στιγμή με την κυβέρνηση για ενός είδους ενίσχυση σε όλους τους οργανισμούς συλλογικής διαχείρισης, όχι μόνο της μουσικής. Πιστεύω ότι θα σωθεί πολλοί κόσμος. Θα σωθούν δηλαδή τουλάχιστον 10.000 οικογένειες αυτή τη στιγμή, οι οποίες πραγματικά, θέλω να το πω, όπως σας έλεγα πριν για εμάς, που σε σχέση με τους νέους καλλιτέχνες, η ίδια αδικία υπάρχει ανάμεσα σε εμάς που μπορούμε να κάνουμε συναυλίες και σε αυτούς που έγραψαν τα τραγούδια τα οποία τραγουδάμε οι περισσότεροι από εμάς. Εγώ τυχαίνει να γράφω τα δικά μου τραγούδια, αλλά κάνω και κάποιες διασκευές συναδέλφων. Οι περισσότεροι όμως τραγουδιστές τραγουδάνε τραγούδια άλλων. Οι άνθρωποι αυτοί, επίσης, ταινίες που παίζονται καθημερινά, οι serial στην τηλεόραση, είναι γεμάτα με μουσικές και τραγούδια συνδετών και στιχουργών. Λοιπόν, όλοι αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν άλλο έσοδο από αυτό. Ο κόσμος νομίζει ότι είναι μια περίεργη κερδοσκοπία. Όχι, δεν είναι έτσι. Είναι μια νόμιμη αμοιβή θεσμοθετημένη σε όλη την Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο. Η αλήθεια είναι, κατά την ταπεινή μου γνώμη, έτσι, και παρακολουθώντας το ως πολίτης και ως άνθρωπος που ακούει μουσική και αντιλαμβάνεται ότι κάποιος γράφει, εν πάση περιπτώσει, αυτό το οποίο ακούγεται. Θέλω να πω δηλαδή τα πολύ βασικά, αλλά και δημοσιογραφικά παρακολουθώντας το, γιατί ξαναλέω είναι μια πολύ μακριά, βαθιά και παλιά ιστορία.
Προφανώς η οικονομική ενίσχυση μπορεί να έρθει και να προσελκύσει το ενδιαφέρον, αν μη τι άλλο, να σταθούν, να κοιτάξουν, να δουν τι είναι και να στηρίξουν ενδεχομένως αυτό το εγχείρημα. Η ομπρέλα όμως προστασίας οφείλει να έρθει από την πολιτεία. Φυσικά. Όχι, έχει έρθει σε όλες τις χώρες. Τώρα διάβαζα σήμερα τα μέτρα που πήρε το Γαλλικό Υπουργείο Πολιτισμού ή το Ολλανδικό. Δηλαδή σε όλες τις χώρες υπήρξε μια πρόνοια για ανθρώπους που δεν έχουν άλλο έσοδο. Ναι, και είναι και η κληρονομιά μας. Δεν είναι... Βεβαίως. Πρέπει να ξέρετε, ας πούμε, ότι οι οργανισμοί συλλογικής διαχείρισης, πέραν του να καταγράφουν όλους τους ανθρώπους που έγραψαν κάποτε έστω και ένα τραγούδι, καταγράφουν με τον τρόπο αυτό και ψηφιακά το ιστορικό αρχείο των ελληνικών ηχογραφημάτων. Αυτό το πράγμα είναι πάρα πολύ σημαντικό και οφείλει να προστατευτεί. Και δυστυχώς, ενώ είναι κάτι το οποίο προσπαθούμε να ευαισθητοποιήσουμε την πολιτεία εδώ και 8 χρόνια, οι αρρωγές σε αυτό το πράγμα ήταν είτε ελλειπείς, καλοπροαίρετες αλλά ελλειπείς, είτε καθαρά εχθρικές, είτε επικίνδυνα καθυστερητικές, ξέρω εγώ. Παρ' όλα αυτά, θέλω να ελπίζω ότι, και έχω βάσιμες ελπίδες πραγματικά, ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή μια ευαισθησία για το θέμα. Πάρα πολλοί συναδελφοί μου κινήθηκαν πολύ ενωτικά και πολύ ουσιαστικά προς αυτή την κατεύθυνση και ορισμένες γραφικές, ας πούμε, προσπάθειες το πράγμα πάλι να ξαναδιχαστεί ή να οδηγήσει, ας πούμε, σε ρήξεις, νομίζω ότι είναι εκ των πραγμάτων απομονωμένες. Γιατί δεν ανήκουν πια στην πραγματικότητα. Είναι σαν κάποιος να θέλει να ανοίξει τώρα μια μεγάλη δισκογραφική εταιρεία μόνος του. Δεν μπορεί να γίνει αυτό. Πρέπει να είμαστε όλοι μαζί, συντεταγμένοι και να προστατεύουμε το πνευματικό μας δικαίωμα. Και το Πρόδρομε, κάτι ήθελες να... Ναι, ήθελες να συμπληρώσεις. Ναι, σε σχέση με την ομπρέλα της πολιτείας, η οποία νομίζω συμφωνούμε ότι είναι απαραίτητη, ήθελα να αναφέρω ένα ιστορικό παράδειγμα. Το 2011 και για 7 χρόνια, μέχρι το 2017, είχαν σταματήσει οι κρατικές επιχορηγήσεις στο θέατρο και στο χορό. Δηλαδή για 7 χρόνια στην πόλη που ζούμε, στην Αθήνα, το μόνο θέατρο που έπαιρνε επιχορήγηση από το κράτος ήταν το Εθνικό Θέατρο. Κανένας άλλος. Αυτό δεν σήμανε ξαφνικά ότι όλοι οι άλλοι σταμάτησαν να κάνουν θέατρο, γιατί αυτό είναι το αντικείμενο της εργασίας τους. Αυτό σήμαινε ότι όλοι ήταν αναγκασμένοι μάλλον να εργάζονται κάτω από πολύ επισφαλές συνθήκες. Οπότε και εκεί υπάρχει μια ευθύνη. Όταν από το 2017 μέχρι σήμερα, όταν ζητάει μάλλον ένας καλλιτέχνης από το Υπουργείο μια επιχορήγηση της τάξης των 30 ή 40.000 ευρώ, επειδή έχει δικαιολογεί τα έξοδα και λέει έχω 10 ηθοποιούς και το Υπουργείο του δίνει 10, πώς θα μπορέσει να ανταπεξέλθει? Εκεί θα αναγκαστεί μάλλον να πει εντάξει παιδιά, τον πρώτο μήνα προβών δεν θα τον πληρώσουμε. Και κάπως έτσι αυτή η χιονοστιβάδα συνεχίζει και συνεχίζει. Και είναι πολλά προβλήματα στο χώρο. Ναι, αποκαλύφθηκαν πολλά προβλήματα. Υπάρχει μια βίαιη εποχικότητα. Δηλαδή αυτό το πράγμα, το να μην ξέρεις σε 3 μήνες τι θα κάνεις από τη στιγμή που έχεις δουλειά, δεν το συναντάς και σε πάρα πολλούς επαγγελματικούς κλάδους. Όπως δεν συναντάς και πολύ συχνά αυτή την πολυπλοκότητα στις εργασιακές σχέσεις. Δηλαδή μια φορά έχεις πρόσληψη, μετά δουλεύεις με μπλοκάκι, δουλεύεις με τίτλο κτήσης, δουλεύεις ωρομίσθιος, δουλεύεις ημερομίσθιος. Ναι, αυτό ήθελα να προσθέσω σήμερα. Υπάρχει μια τέλος πάντων ευήκο άουτα βρίσκεται. Έστω και αν άνοιξε τώρα ο ασκός του αιώλου και τα έβγαλε όλα αυτά, γιατί αυτό καταλαβαίνουμε ότι πάει πάρα πολύ μακριά, άρα μιλάμε και για μια, αν μη τι άλλο, την τελευταία δεκαετία εναλλαγή και κυβερνήσεων, εναλλαγή και προσώπων, εναλλαγή και υπουργών. Άρα δεν είναι προσωπικό το θέμα. Εδώ πέρα είναι ένα θέμα μεγάλο. Είναι ένα θέμα το οποίο δεν ήρθε στο προσκήνιο, δεν αποτέλεσε προτεραιότητα, για να το πω έτσι λίγο πιο καθαρά, αλλά και λίγο η μεγάλη εικόνα τελικά μάλλον αυτή φαίνεται να είναι
υπάρχουν βίκοάουτα έτσι ώστε να ξεκινήσει πρώτα απ' όλα ένας διάλογος, αλλά μην ξεκινήσει ένας διάλογος ο οποίος δεν καταλήγει πουθενά. Θέλω να πω ότι λίγο έχουμε και μια τέτοια συνήθεια γενικά, όχι, δεν το λέω η πολιτεία ή το κράτος ή οι καλλιτέχνες ή και εμείς τώρα διάλογο δηλαδή κάνουμε, αλλά αν μη τι άλλο ο σκοπός μας είναι να προκαλέσουμε κάποια ερωτήματα. Δεν θέλουμε να δώσουμε απαντήσεις. Εδώ πέρα όμως πρέπει να δοθούν απαντήσεις. Δεν πρέπει να μείνουμε μόνο στα ερωτήματα, ενώ στα θέματα τα οποία θίγεται και συζητάμε. Συμφωνούμε. Εγώ και οι περισσότεροι καλλιτέχνες, νομίζω, αυτό που προτιμάμε γενικώς ως άτομα, αυτό που υπάρχει μέσα μας ως άτομα, είναι να είμαστε είτε συγκρουσιακοί είτε ειρηνικοί μέσω της τέχνης μας, είτε ενδοσκοπικοί. Δηλαδή, τώρα βρεθήκαμε στη δύσκολη θέση να κάνουμε συγκρούσεις σε σχέση με την επαγγελματική μας ιδιότητα. Εγώ προσωπικά δεν μου αρέσει να το κάνω αυτό. Δεν είναι, δηλαδή, έτυχε δηλαδή όλη αυτή την περίοδο από αναρτήσεις μου και μόνο που εξηγούσα την απελπισία των συναδέλφων μου και των ανθρώπων με τους οποίους ζούμε μαζί και όλα αυτά, ξαφνικά να ξεκινήσουν πολιτικές επιθέσεις εναντίον μου, πολιτικά πρόσωπα να βγαίνουν σε κανάλια και να λένε πράγματα εναντίον μου. Γίνανε πράγματα δηλαδή πολύ περίεργα. Ή χρειάστηκε να βγούμε σε πορεία όλοι μαζί για να διεκδικήσουμε, ξέρω εγώ, το μητρό ή τις καλύτερες συνθήκες εργασίας κτλ. Αυτά τα πράγματα πράγματι δεν έχουμε συνηθίσει τους καλλιτέχνες να έχουν τέτοιους ρόλους. Δηλαδή, συνήθως οι καλλιτέχνες με το δικό τους τρόπο, που είναι και λίγο εκτός της κοινωνίας, συγκρούονται πάντα με τα κακό κείμενα, με την εξουσία, με την κοινωνία, όπου τη βρίσκουν λάθος. Τώρα έτυχε να έχουμε μπει σε ένα πολύ μεγάλο κύκλο συγκρούσεων, ο οποίος όμως ελπίζω πραγματικά να σταματήσει. Δηλαδή δεν υπάρχει κανένας λόγος να συγκρουόμαστε, δεδομένου ότι εμείς, τόσο οι οργανισμοί μας, όσο και τα σωματεία μας, όσο και το κίνημα Support Art Workers, έχουμε πια χαρτογραφήσει τις απαιτήσεις μας και τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να ζήσουμε αξιοπρεπώς. Επομένως, συνεργασία θέλουμε με την πολιτεία αυτή τη στιγμή. Και πιστεύω ότι κάποιοι... Ναι. Πρόκειται, αυτό το μόνο που ήθελα να συμπληρώσω, πέραν των όσων προσφέρει η τέχνη και του ρόλου της στη διαμόρφωση των κοινωνιών και ο ρόλος της τέχνης που είναι και με πολλούς τρόπους ερμηνεύσιμος, και αυτή είναι και η ομορφιά της τέχνης και διαχρονικώς αντίστοιχα και τα βάζει και ασκεί κριτική, αλλά ταυτόχρονα αναδεικνύει και κάποιες αξίες, υπενθυμίζει και κάποιες όχι νόμους, αλλά ηθικής φύσεως, εν πάση περιπτώσει, διαστάσεις της πολιτικής, της προσωπικής αντίληψης, της τέχνης της ίδιας και ούτω καθεξής. Στο κάτω-κάτω, εδώ μιλάμε για εργαζόμενους, δεν μιλάμε για ανθρώπους που κάνετε ένα χόμπι όμως. Δηλαδή, θέλω να πω ότι κάπου μην μπερδευόμαστε, και το μην μπερδευόμαστε πηγαίνει σε όλους μας, σε όλα τα μέλη της κοινωνίας. Μιλάμε για εργαζόμενους. Έτσι. Ναι, και εγώ δεν νομίζω ότι μπερδευόμαστε. Υπάρχει μια μεγάλη ευκολία να ακολουθεί μια ταμπέλα στους καλλιτέχνες. Αυτός είναι λίγο τρελός, αυτός είναι λίγο αλόκοτος, αυτός πετάει στα σύννεφα κτλ. Γιατί με αυτές τις ταμπέλες πολύ πιο εύκολα μπορείς να εξουδετερώσεις την ιδιότητα του εργαζόμενου που έχει αυτός ο άνθρωπος και τα δικαιώματα που μπορεί να έχει. Λέω να περάσουμε στις ερωτήσεις και τα σχόλια. Είμαστε όπως γνωρίζετε, και από μεταπεράτες, από ανθρώπους οι οποίοι πάντα διαπραγματεύονται τη δουλειά μας, κάνουν το ένα το άλλο κτλ. Οπότε μπαίνει και ένα τρίτο πράγμα στην κουβέντα, που με την πανδημία δημιουργεί και αυτό τα δικά του προβλήματα. Είναι ένας χώρος επαγγελματικός με τις δικές του ιδιαιτερότητες, όπως όλοι οι χώροι επαγγελματικοί. Αλλά εδώ πέρα συνέβη κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Αυτό που σας είπα πριν, ότι όλοι μας κάτσαμε με χαρτί και μολύβι και χαρτογραφήσαμε τα προβλήματα και δώσαμε και προτάσεις. Οπότε προσωπικά είμαι αισιόδοξος στη φάση αυτή ότι ακριβώς λόγω της οργάνωσης αυτής μπορούμε να βοηθήσουμε και την πολιτεία ή τα ιδρύματα ή οποιονδήποτε ενδιαφερθεί να συνεισφέρει στις λύσεις,
εμείς οι ίδιοι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και δεν θα έπρεπε να φέρνει και καμία σύγκρουση. Αυτό. Ναι, και με ευθύνη και υπεύθυνα. Αυτό είναι το θέμα. Μήπως τελικά δεν υπάρχει πολιτική, αλλά εφήμερες πολιτικές κινήσεις? Είναι ένα ερώτημα που διαβάζουμε από τα πολλά που θα αρχίσω να βάζω στη συζήτησή μας, γιατί κυλάει και είναι πραγματικά πάρα πολύ. Ένα πρόβλημα στην Ελλάδα είναι το γνωστό αυτό, ότι δεν υπάρχει συνέχεια κράτους. Δηλαδή πέφτει μια κυβέρνηση και ξαφνικά ή πέφτει ο ένας υπουργός και ο επόμενος κάνει μια εντελώς άλλη πολιτική. Έτυχε για το θέμα των δικαιωμάτων μόνο να έχω συνεργαστεί ή συγκρουστεί με 8 υπουργούς πολιτισμού από το 2012 που άρχισε να ξεσπάει το σκάνδαλο της ΑΕΠ. Λοιπόν, δυστυχώς, σπανίως υπήρχε μια ομαλή συνέχεια. Δηλαδή, ο καθένας έδιωχνε τους προηγούμενους, έβαζε άλλους στους αρμόδιους οργανισμούς, άντε πάλι συναντήσει από την αρχή, άντε πάλι. Δεν πρέπει να υπάρχει αυτό που λέμε συνέχεια κράτος, και τώρα με την πανδημία αναδείχθηκε το πόσο επίγον είναι αυτό το πράγμα. Έχει ανακοινώσει το Υπουργείο τις τελευταίες μέρες κάποιες δράσεις, τις οποίες χρηματοδοτεί είτε το ίδιο είτε χρηματοδοτούνται μέσα από τους φορείς, όπως το Εθνικό Θέατρο, το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος, τα ΤΠΘ κτλ. Όπως οι 80 δράσεις με 12.000 ή με 16.000 ευρώ, 55 δράσεις νομίζω σε 111 αρχαιολογικούς χώρους κτλ. Αλλά αυτές είναι για τώρα. Είναι για τώρα και απορροφούν ένα πάρα πολύ μικρό κομμάτι των εργαζόμενων στον κλάδο του πολιτισμού. Πολύ μικρό κομμάτι, και αυτά που λείπουν αυτή τη στιγμή είναι ένας ευρύς σχεδιασμός για την εργασιακή επιβίωση των ανθρώπων για το χειμώνα ή το φθινόπωρο που θα είναι δύσκολο που έρχεται. Λείπουν χρήματα για την έρευνα, λείπουν χρήματα για πρόβες, για μελέτες. Ας πούμε, ο χορός που απουσιάζει από αυτές τις ενισχύσεις από την πλευρά του Υπουργείου. Πώς θα ανταπεξέλθουν αυτοί οι άνθρωποι? Εδώ χρειάζεται να δημιουργηθεί ένα νέο λεξιλόγιο χορού. Δεν μπορείς να πεις στους ανθρώπους βγείτε έξω και χορέψτε. Πώς να χορέψουν, να κουμπίσουν το πάτωμα ή να μην το ακουμπήσουν με το πρόσωπό τους? Να κουμπίσει ο ένας τον άλλον ή όχι? Δεν μπορείς να ζητήσεις μόνο κάντε παραστάσεις, αλλά πρέπει να χρηματοδοτήσεις και μια έρευνα πάνω σε αυτό το αντικείμενο. Το επόμενο ερώτημα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Νομίζω ότι αποτυπώνει μια πραγματικότητα. Όταν τα τελευταία χρόνια, και όχι μόνο, θα προσέθετα με όλο το θάρρος, δεν υπάρχει σχεδιασμός εθνικής πολιτικής για εξαγωγή του ελληνικού πολιτιστικού προϊόντος, όταν δεν υπάρχει, σε αυτό το σημείο δίνω έμφαση, κεντρικός σχεδιασμός για την προσέγγιση πολιτιστικού τουρισμού, μιας και ο τουρισμός είναι ένα ζητούμενο και είναι αυτό που λέμε η βαριά μας βιομηχανία. Η προσέγγιση του πολιτιστικού τουρισμού σε μια χώρα που έχει δεκάδες διεθνή φεστιβάλ. Μήπως πρέπει να σταματήσουμε να έχουμε απαιτήσεις από ένα κράτος για το οποίο ο πολιτισμός είναι αόρατος και δεν λαμβάνει υπόψη του τις επαγγελματικές ομάδες που μοχθούν για την παραγωγή πολιτιστικού προϊόντος? Είναι ερώτημα σχόλιο τώρα εδώ, το οποίο... Ναι, είναι και αρκετά να σταματήσουμε να έχουμε απαιτήσεις από ένα... Νομίζω πως όχι. Νομίζω όσο περισσότερες απαιτήσεις έχουμε κι εμείς απέναντι στην πολιτεία, τόσο περισσότερα πράγματα μπορούμε να καταφέρουμε να διεκδικήσουμε και να πάρουμε. Ακριβώς. Και είναι περίπου το ίδιο με όλο αυτό το οποίο συνέβη με τον κορονοϊό, και το κράτος αποφάσισε επιτέλους άκουγε τις προχθεσινές εξαγγελίες ότι θα πρέπει να υπάρξει πάλι ένα πάρα πολύ καλά δομημένο εθνικό σύστημα υγείας, το οποίο το είχαμε ξεχάσει σαν συνθήκη. Λοιπόν, αντίστοιχα πρέπει να υπάρχει και για τους καλλιτέχνες μια εθνική πολιτική και εξαγώγημη εθνική πολιτική. Δηλαδή, βέβαια, θα μου πεις, υπάρχουν τα ιδρύματα που μπορούν να το κάνουν αυτό. Δεν θα έπρεπε να το κάνουν μόνο τα ιδρύματα. Δηλαδή, καλά, ο σχεδιασμός, συγγνώμη, επειδή
Συγγνώμη τώρα, αλλά επειδή λίγο κι εγώ έτσι τα τελευταία χρόνια μπορώ και γνωρίζω λίγο καλύτερα την ταυτότητα του συγκεκριμένου ιδρύματος, άρα και τη φύση, το περιβάλλον όχι όλων των ιδρυμάτων, γιατί επίσης το κάθε ίδρυμα έχει ένα διαφορετικό τρόπο σχεδιασμού, προσέγγισης, προσανατολισμού, σύστασης, αν θέλετε, ως οργανισμός και ούτω καθεξής. Αλλά κάπου ο σχεδιασμός ή οι προτάσεις μπορούν να έρθουν. Και μετά, εάν θέλει, μπορεί, αξιολογήσει, ενδιαφέρεται, δεν ξέρω κι εγώ τι, το κάθε τι που λέγεται ίδρυμα ή που είναι ίδρυμα ή δεν ξέρω κι εγώ τι, να έρθει συμπληρωματικά. Αλλά δεν μπορεί και να ξεχάσουμε ποιος, αν μη τι άλλο, πρέπει να οραματίζεται και ποιος να έχει ένα σχεδιασμό και στη συνέχεια κάπου να απευθύνεται για την υλοποίησή του. Ακριβώς, γιατί βλέπουμε όλα τα... Ο πρόδρομος μπορεί να μιλήσει και τέλεια γι' αυτό, γιατί έχει δουλέψει σε παράσταση που έχει κάνει μια τεράστια περιόδια 40 προορισμούς στο εξωτερικό. Θα μας πει πόσο σημαντικό θα ήταν, πόσο εθνικό γεγονός στην πραγματικότητα είναι αυτό το πράγμα. Όπως και μια ταινία που παίρνει Όσκαρ ελληνική ή μια ταινία που διακρίνεται στις Κάνες. Θα σας θυμίσω την πρόσφατη δήλωση του Βασίλη του Κεκάτου, ας πούμε, όταν του είπαν συγχαρητήρια από το Υπουργείο. Αισθανόταν ότι... Ναι, τον είχαμε ομιλητή μας. Τα μετέφερε. Τον είχαμε πριν από ένα μήνα. Ήταν εδώ μαζί μας. Αλλά ο πρόδρομος μπορεί να μας τα πει και ο ίδιος πάρα πολύ ανάγλυφα αυτά. Εγώ πιστεύω ότι για να γίνει αυτό που διατυπώθηκε στην ερώτηση χρειάζεται ένας μακροχρόνιος σχεδιασμός, ο οποίος δεν μπορεί να πραγματοποιηθεί όταν, με τις παρούσες συνθήκες, όταν έχεις μια κυβέρνηση η οποία αλλάζει κάθε 4 χρόνια. Δηλαδή πρέπει να αποφασίσουμε κάτι, ή μάλλον η πολιτεία πρέπει να αποφασίσει κάτι που αν το φτιάξουμε δεν θα το πειράξουμε. Δεν θα έρθει κανένας να το πειράξει ούτε να το αλλάξει. Στη Γαλλία υπάρχει ένας οργανισμός ο οποίος λέγεται Όντα, ο οποίος χρηματοδοτείται από το γαλλικό κράτος μόνο για να συζητάει για την εξαγωγή γαλλικών καλλιτεχνικών παραγωγών στο εξωτερικό ή να λειτουργεί ως μεσολαβητής για το πώς μπορούμε να φέρουμε παραστάσεις από το εξωτερικό σε συνεργασία με τα γαλλικά Ινστιτούτα στην Αθήνα, στη Ρώμη κτλ. Πώς μπορούμε αυτούς τους ανθρώπους να τους φέρουμε στην Ελλάδα. Δηλαδή υπάρχει ένα συγκεκριμένο γραφείο που ασχολείται με αυτό το πράγμα. Στην Ελλάδα δεν υπήρχε αυτό τα τελευταία, δεν θυμάμαι και εγώ πόσα χρόνια. Άρχισε όμως να υπάρχει μια κινητικότητα σε σχέση με παραγωγές θεάτρου και χορού από τη στιγμή που εμφανίστηκε στο προσκήνιο η στέγη του Ιδρύματος Ωνάση. Γιατί οι άνθρωποι προφανώς απέδειξαν ότι είχαν ένα σχέδιο, ότι είπανε σε 10 χρόνια εμείς θέλουμε να κάνουμε αυτά τα 10 πράγματα. Αυτός ο μακροχρόνιος σχεδιασμός λείπει αυτή τη στιγμή, όχι μόνο από το Υπουργείο Πολιτισμού, αλλά λείπει και από μεγάλους κρατικούς φορείς, οι οποίοι πληρώνονται, επιχορηγούνται από το κράτος. Ένα ενδεικτικό παράδειγμα είναι ότι η Ελλάδα ως χώρα δεν εμφανίστηκε από, νομίζω, 55 χρόνια υπάρχει το Φεστιβάλ Αθηνών, δεν εμφανίστηκε ποτέ με παράστασή της ή με μια παράσταση ενός δημιουργού που ζει στη χώρα. Τα τελευταία 10 χρόνια εμφανίστηκε 3 φορές. Και εμφανίστηκε 3 φορές με παραγωγές της στέγης. Δεν είναι τυχαίο αυτό. Δηλαδή φαίνεται ότι υπήρχε ένα πλάνο, υπήρχε μια μέθοδος, υπήρχε κάτι. Οι ίδιοι άνθρωποι δούλευαν για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα πάνω σε αυτό. Όταν αυτό δεν υπάρχει, δηλαδή δεν υπάρχει συνέχεια και συνέχεια σπάει, έρχεται ένας, λέει κάτι άλλο, έρχεται κάποιος άλλος, λέει κάτι άλλο, δεν μπορείς να βοηθήσεις αυτή την κατεύθυνση. Γιατί συνήθως η συνέχεια είναι η δύσκολη, γιατί η συνέχεια έχει και κάποια άχαρα σημεία, έχει και κάποια όχι τόσο φανταχτερά σημεία, ενώ το να διαλύεις κάτι και να ανακοινώνεις κάτι άλλο είναι πάντα δυναμικό, οπότε είναι και μια τακτική πολύ πιο εντυπωσιακή, αλλά όχι αποτελεσματική. Υπάρχει κάποιος συντονισμός μεταξύ καλλιτεχνών, χώρων, τεχνικών και ούτω καθεξής για την αναγνώριση της ιδιαιτερότητας της φύσης των επαγγελμάτων τους και την διεκδίκηση λύσεων που ταιριάζουν στη φύση αυτή? Αν ουσιαστικά βρίσκεστε όλοι μαζί και καταγράφετε από κοινού όλα τα ζητήματα. Φυσικά. Με τον πρόδρομο έτσι γνωριστήκαμε, ας πούμε, καλύτερα. Δηλαδή, ενώ είχαμε συναντηθεί 1-2 φορές. Γιατί μαζί με ηθοποιούς, με τον Αργυρτό Ξάφη, με την Κατερίνα Τυφώτη από το σύγχρονο χορό, με σκηνοθέτες, με ανθρώπους που βρισκόμασταν μέσω Zoom τις μέρες του lockdown και προσπαθούσαμε
ερωτήσεις που κάναμε ένας τον άλλον, αλλά και με τα ξαφνικά τα διάφορα σωματεία που υπάρχουν στην Ελλάδα, σαν να ξύπνησαν από ένα λίθαργο και επανασυστήθηκαν το ένα στο άλλο. Δηλαδή γνωρίστηκαν οι τραγουδιστές με τους τεχνικούς, οι ηθοποιοί με τους... Ακόμα και η πορεία που έγινε στο Σύνταγμα είχε να κάνει με ένα κοινό κάλεσμα όλων μαζί, ας πούμε. Ανεξαρτήτως του πόσοι μπορούσαν λόγω των συνθηκών να έρθουν. Είναι σημαντικά πράγματα αυτά. Δηλαδή είναι... Γι' αυτό σας είπα ότι είμαι αισιόδοξος στην αρχή, παρότι ζούμε σε μια πολύ σκοτεινή κατάσταση, ας πούμε, και μια περίοδο που λόγω του κορονοϊού τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα για όλους. Είμαι αισιόδοξος διότι όλα αυτά τα πράγματα που κακοφόρμιζαν βρεθήκαμε όλοι μαζί στο τραπέζι να τα λύσουμε, ας πούμε. Και θα βοηθήσουμε κι εμείς όλοι οι κλάδοι συνολικά. Θα επιστρέψουμε στην κουβέντα μας με το τι βλέπετε για το αύριο και αν τέλος πάντων επιβεβαιώνεται αυτό το ρητό που λέει ότι τέλος πάντων η κάθε κρίση δεν είναι μόνο προβλήματα, είναι και γεννά καινούργια πράγματα, ειδικά για την τέχνη, και αν έχουμε θυμηθεί και αν έχουμε ακούσει το τελευταίο δίμηνο όλοι να λένε ότι η τέχνη γεννιέται μέσα στις κρίσεις, τα μεγαλύτερα έργα τέχνης έχουν δημιουργηθεί εν μέσω κρίσεων και ούτω καθεξής. Θέλω λίγο την προσέγγιση σας. Κατά πόσο ρεαλιστικό είναι αυτό ως προσέγγιση, είναι αποδεδειγμένο με βάση την ιστορία προφανώς, δεν πάμε να ανατρέψουμε ότι έχει γίνει, αλλά να δούμε τέλος πάντων πόσο ρεαλιστικό είναι στις μέρες μας και κατά πόσο μπορεί να γεννηθεί και πώς να αναγεννηθεί ενδεχομένως η τέχνη. Στο επόμενο βίντεο που θα παρακολουθήσουμε θα δούμε όλους τους καλλιτεχνικούς διευθυντές, τους διοργανωτές που έχουν ανταποκριθεί στο κάλεσμά μας για τη σημερινή μας συζήτηση να στέκονται αρκετά στην παρουσία του κοινού, στο ρόλο του κοινού. Γιατί βλέπουμε όλοι ότι κάπως προσαρμόσαμε τη δουλειά μας εντελώς πια σε διαδικτυακό περιβάλλον. Είδαμε την τέχνη απλόχερα να δίνεται σε διαδικτυακό περιβάλλον. Είδαμε να γίνεται, όπως το περιγράφουμε και εμείς και στο site των διαλόγων, αρρωγός ουσιαστικά και να μας κρατά όρθιους όλο αυτό το διάστημα και το είχαμε ανάγκη. Αλλά είναι και αυτός ο ρόλος του κοινού, γιατί έχει ένα ρόλο και το κοινό μέσα σε αυτή τη συνθήκη. Είναι ο άλλος κατά κάποιο τρόπο. Οπότε αν μπορούμε να παρακολουθήσουμε τι λένε όλοι αυτοί οι άνθρωποι που μας έχουν στείλει τις δικές τους απαντήσεις, και αμέσως μετά θέλω να σας ακούσουμε, Φίβο και Πρόδρομε, για το ρόλο του κοινού. Ο Πρόδρομος το έθιξε πριν λίγο αναφορικά με το 40% μόνο π.χ. και αυτό τι σημαίνει για τον κάθε χώρο. Θέατρο χωρίς κοινό, αφού για το κοινό παίζουμε. Τις αντιδράσεις του κοινού βλέπουμε. Και όλες οι τέχνες, αλλά το θέατρο ειδικά, θέλουμε κοινό. Οι τέχνες και οι καλλιτέχνες έχουν στο DNA τους την εξέλιξη και την προσαρμογή. Παρ' όλα αυτά, χρειάζεται τροφή για να ανθοφορήσουν, και η τροφή τους είναι βέβαια το ζωντανό κοινό. Είναι έξω από τη φύση της τέχνης η μη ύπαρξη κοινού. Για μένα είναι αδιανόητο να υπάρχει τέχνη χωρίς τη φυσική παρουσία του κοινού μέσα στην αίθουσα, απέναντι από τον ερμηνευτή, απέναντι από το έργο τέχνης και δίπλα από έναν άλλο θεατή, ακροατή, που θα μοιραστεί μαζί του αυτή την εμπειρία που είναι μοναδική και κάνει τον άνθρωπο άνθρωπο. Η ταυτότητα του θεάτρου επιβάλλει την εκ του σύνεγγυς αλληλεπίδραση. Και εκεί βρίσκεται και η γοητεία της. Στο τεχνικό προσωπικό δεν μπορεί να υπάρχει καμία τηλεεργασία. Στο διοικητικό προσωπικό και στις διοικητικές λειτουργίες, ναι, έχουμε κάνει ένα άλμα αυτές τις μέρες του κορονοϊού στο ζήτημα της τηλεπικοινωνίας, να μας μείνει ως πρίκα. Αυτό που είναι σημαντικό κάθε φορά είναι να είναι επιλογή του καλλιτέχνη το πώς θα δείξει το έργο του, γιατί αυτή η επιλογή από μόνη της αποτελεί κομμάτι του έργου. Θα πρέπει λοιπόν να μην είναι μια συνθήκη επιβεβλημένη και βίαιη προσαρμογή στον ψηφιακό κόσμο, γιατί τότε αυτό που θα αλλάξει τελικά είναι το πώς προσλαμβάνει το κοινό συνολικά την τέχνη. Η φυσική παρουσία του κοινού είναι απαραίτητη σε ορισμένες μορφές τέχνης, όπως οι συναυλίες, ο χορός, το θέατρο.
για άλλες μορφές τέχνης, όπως η λογοτεχνία, ο κινηματογράφος, η γλυπτική, τα video art, οι online δημιουργίες. Δεν είναι. Ένα έργο τέχνης απευθύνεται στο κοινό πάντα και κουβαλά την ελπίδα μιας συνάντησης και ενός μοιράσματος. Δεν κάνουμε τέχνη για την τέχνη. Χωρίς το κοινό δεν υπάρχει τέχνη. Στις παραστατικές τέχνες χρειαζόμαστε τη φυσική παρουσία. Το έργο συνδημιουργείται και εξελίσσεται με το κοινό. Για τους περισσότερους καλλιτέχνες, η φυσική παρουσία του κοινού αποτελεί πηγή έμπνευσης και δύναμη δημιουργίας. Με την απουσία του κόσμου χάνεται ένα πάρα πολύ μεγάλο μέρος της ουσίας και της δυναμικής τους. Οι επαγγελματίες του πολιτισμού και οι καλλιτέχνες έδωσαν το θετικό παράδειγμα πρώτοι για το πώς μπορούν να δημιουργήσουν και να στηρίξουν την κοινωνία κατά τη διάρκεια αυτής της δύσκολης περίοδου. Βλέπουμε λοιπόν ότι οι τέχνες αυτή τη στιγμή προσαρμόζονται σε μια νέα κατάσταση και αυτή η κατάσταση δεν θα είναι προσωρινή. Λοιπόν, από τη μία καταλαβαίνουμε και ακούμε το πόσο σημαντική είναι η ύπαρξη του κοινού και η φυσική παρουσία όλων, καλλιτεχνών, συντελεστών και κοινού. Από την άλλη, πολλές φορές στο παρελθόν έχουμε ακούσει ηθοποιούς να λένε, για παράδειγμα, ότι και καλά να μην πήγαμε απόψε, ήταν καθήκον μας να παίξουμε για 3 ανθρώπους. Σχηματικός ο αριθμός ή και ρεαλιστικός. Φαντάζομαι έχει συμβεί, δηλαδή είναι απολύτως ρεαλιστικό. Αλλά έχουν χρησιμοποιήσει μάλλον πολλές φορές καλλιτέχνες και τη φράση ότι σήμερα ήταν μια πάρα πολύ καλή παράσταση γιατί ήταν ωραίο το κοινό. Πάρα πολλές φορές, βέβαια. Ναι. Ή σήμερα ήταν κακή η παράσταση γιατί και το κοινό δεν βοήθησε. Οπότε ναι, συμφωνώ σε αυτό ότι το κοινό εκείνη τη στιγμή σε τέτοιου είδους εκδηλώσεις, θέατρο, χορό, συναυλίες, έχει έναν ρόλο συνδημιουργού εκείνη τη στιγμή για αυτό που γίνεται. Είναι πολύ διαφορετικό σε σχέση με τον κινηματογράφο. Στον κινηματογράφο μπορεί να σβήνουν και εκεί τα φώτα, αλλά εκεί είσαι μόνος σου και δεν παρακολουθείς τι γίνεται γύρω σου. Απλώς κοιτάς μια πολύ μεγάλη, τεράστια οθόνη. Στο θέατρο αυτό που μου έλειψε τον τελευταίο καιρό είναι ότι παρακολουθώντας παραστάσεις online ή streaming ή οτιδήποτε, δεν είχα που να κοιτάξω πέρα από την οθόνη. Δηλαδή, εντάξει, δεν σβήσανε τα φώτα, δεν μπήκα σε μια τελετουργία, δεν μπήκα σε μια συνθήκη, δεν μοιράστηκα κάτι με άλλους, αλλά μου λείπανε και οι υπόλοιποι. Γιατί είναι κάτι που μου αρέσει να κάνω, δηλαδή πέρα από το να βλέπω τη σκηνή, μου αρέσει και να παρακολουθώ και τις αντιδράσεις. Γιατί γελάει ο κόσμος, γιατί συγκινείται, πώς συγκινείται αυτός με αυτό και εγώ δεν συγκινήθηκα, ας πούμε, κτλ. Οπότε αυτή η δημιουργία κοινότητας, γιατί επ' αυτού πρόκειται όταν βρίσκονται άνθρωποι μαζί για είτε να συζητήσουν είτε να παρακολουθήσουν ένα έργο τέχνης, πρόκειται για μια κοινότητα η οποία θέλει να βρεθεί και να συζητήσει, ακόμα και ακούγοντας μόνο στη συνέχεια. Και είμαι αισιόδοξος ότι αυτή η ανάγκη που είναι βαθιά ανθρώπινη, το να ανήκεις κάπου, να δημιουργήσεις μια κοινότητα και να συζητήσεις και να συνυπάρξεις μαζί της, είναι αυτή η οποία Ιού επιτρέποντος θα μας οδηγήσει πάρα πολύ γρήγορα πάλι σε μια κανονική συνθήκη. Ακριβώς. Και εγώ συμφωνώ, γιατί και εμείς πέρα από τις μοναδικές, ας πούμε, συναυλίες που κάνουμε, έχουμε και τις μουσικές μας παραστάσεις. Δηλαδή μπορώ να παίξω σε μια μουσική σκηνή 7 φορές λίγο πολύ το ίδιο πρόγραμμα. Αυτό το πρόγραμμα πραγματικά είναι πολύ διαφορετικό από μέρα σε μέρα και αυτό έχει να το κάνει η αλληλεπίδραση. Εμένα πολλές φορές μια παράσταση μου τη φτιάχνει ένα κορίτσι που βλέπω στο μπροστινό μου κάθισμα απέναντι, ας πούμε, ή ένας τύπος ο οποίος ξέρει τα λόγια και όταν πάω να τα ξεχάσω εγώ, ξαφνικά βλέπω αυτόν και τα θυμάμαι, ας πούμε. Προσπάθησα πολλές φορές να δω, ας πούμε, online παραστάσεις και online θεατρικά. Πολλά από αυτά τα είχα δει στη στέγη, στο θεατροπορία κτλ. Ήταν πολύ διαφορετικό. Ήταν σαν να βλέπω παγωμένη μία μέρα, πολύ συγκεκριμένη, και να μην αλληλεπιδρώ. Είναι ορισμένες τέχνες δηλαδή, οι οποίες θα τις έλεγα ότι είναι και οι πιο ψυχοθεραπευτικές. Αυτές τις οποίες έχει ανάγκη η κοινωνία για την ψυχοθεραπεία της, όχι το άτομο. Δηλαδή, ας πούμε, βλέποντας μια ταινία ή μια σειρά, είσαι μόνος σου, ή ακούγοντας μια μουσική με τα ακουστικά σου, ας πούμε, είσαι μόνος σου και πραγματικά
βρίσκεις την ισορροπία σου, βρίσκεις το κέντρο σου και μπορείς να αντιμετωπίσεις την επόμενη μέρα, ας πούμε. Όπως άλλοι έχουν ανάγκη την μεταφυσική, ας πούμε, αναγωγή, τη θρησκευτική πίστη, ή άλλοι την ψυχοθεραπεία την ίδια, ας πούμε, την ψυχανάλυση, η τέχνη παίζει ένα τέτοιο ρόλο. Λοιπόν, μια μεγάλη συναυλία ή μια θεατρική παράσταση, ας πούμε, το κάνει αυτό για ένα σύνολο. Οπότε πιστεύω ότι αν η ιστορία αυτή ασχημείνει περισσότερο και γίνουν τα πράγματα ακόμα πιο δύσκολα και γίνει ένα τύπου κεκτημένο το να μην μαζεύονται οι άνθρωποι, να ζήσουν όλοι μαζί τη λειτουργία μιας συναυλίας, μιας θεατρικής παράστασης, θα υπάρχουν τεράστια μαζικά ψυχολογικά προβλήματα, φαινόμενα ψυχολογικά ανεξήγητα και βία, η οποία θα προέρχεται μόνο από αυτό το γεγονός. Νομίζω το ανέφερε η Κατερίνα Ευαγγελάτου, αν θυμάμαι καλά, την έννοια της εμπειρίας. Δηλαδή, λέμε ότι πήγα σε ένα live ή αυτό ήταν ένα ξέχαστο live που μπορεί να έχω δει τον ίδιο καλλιτέχνη, να έχω δει το ίδιο συγκρότημα, να έχω δει την ίδια παράσταση. Δεν συμβαίνει πάρα πολύ συχνά, αλλά συμβαίνει. Να έχω δει επανειλημμένα την ίδια παράσταση ως κοινό και να έχω αντιληφθεί το πόσο ωραία παράσταση ως κοινό και πόσο ωραία εμπειρία είναι αυτό που μοιράστηκα, είτε πηγαίνοντας με κάποιον, είτε βλέποντας το διπλανό μου, είτε ακούγοντας αυτό που είπε ο πρόδρομος. Νομίζω ότι αρκετοί ταυτιστήκαμε με αυτό, ότι γιατί εγώ δεν αντιδρώ σε αυτό που η πλειοψηφία μάλλον αντιδρά, ή γιατί εγώ κάτι τώρα αλλά κανένας άλλος δεν το κατάλαβε. Σε βάζει, εν πάση περιπτώσει, σε ένα μοίρασμα. Σε ένα μοίρασμα χωρίς απαραίτητα πολλές εκείνη την ώρα λεκτικές αναλύσεις, και αυτή είναι και η εμπειρία, το κοινό βίωμα. Αν θέλετε, στην ενίσχυση, αν μπορώ να το πω ευρύτερα, του χώρου και του κλάδου, πέρα από την διεκδίκηση της οποίας θα πρέπει να έχει προηγηθεί η χαρτογράφηση και η καταγραφή των προβλημάτων, των κεντρικών ζητημάτων, άρα να έχει προηγηθεί ο μεταξύ σας διάλογος, ο μεταξύ σας συντονισμός, και όλο αυτό να οδηγήσει πια και σε πράξεις και σε έργα. Σε μια μικρότερη κλίμακα, αν δει κανείς το κριτήριο για να πάει ένας καλλιτέχνης να παρακολουθήσει μια άλλη καλλιτεχνική παραγωγή στην οποία δεν συμμετέχει, άρα θα πάει ως κοινό. Εκεί υπάρχουν ευθύνες, αναλογούν εκεί ευθύνες στο πώς θα το αντιμετωπίσει ως κοινό το καλλιτεχνικό γίγνεσθε της 1, 2, 3, 4 ωρών αντίστοιχα, ανάλογα το τι πρόκειται να παρακολουθήσει, ή αν θα το κατεβάσει δωρεάν, ή αν θα μπει να το δει δωρεάν, ή να αντιστρέψουμε δηλαδή και το ρόλο των ίδιων των καλλιτεχνών με το κοινό. Το κοινό δεν μπορούμε να γίνουμε εύκολα καλλιτέχνες, αλλά καλλιτέχνες είστε και κοινό. Εγώ δεν είμαι σίγουρος αν κατάλαβα την ερώτηση. Δηλαδή, εννοείς την ευθύνη των καλλιτεχνών που παρακολουθούν ένα άλλο έργο τέχνης στην οθόνη τους? Όχι, γενικά, παρακολουθώντας τέχνη, δεν είστε και κοινό ταυτόχρονα άλλων καλλιτεχνικών? Εγώ βλέπω 150 θεατρικές παραστάσεις το χρόνο. Εγώ άμα δεν ακούσω ένα δίσκο, δεν μπορώ να γράψω ένα τραγούδι. Δηλαδή, βάζω ένα δίσκο και ακούω μουσική και ξαφνικά σηκώνομαι και θέλω να γράψω. Αυτό λέω λοιπόν, υπάρχει εκεί κάποια ευθύνη, για παράδειγμα, στο πώς οι ίδιοι οι καλλιτέχνες στηρίζουν ή αντιλαμβάνονται ως κοινό οι ίδιοι ενώ άλλου τύπου παραγωγές? Τώρα καταλαβαίνω ότι τίθεται και ένα θέμα προσκλήσεων. Δηλαδή, πολύ συχνά ένας καλλιτέχνης ο οποίος έχει φίλους που παίζουν κάπου, όταν τον καλέσουν να δει την παράστασή τους, θα πει «Ναι ρε παιδιά, αλλά θα μου βρείτε μια πρόσκληση». Οπότε πολύ συχνά κινούμαστε μέσα σε αυτό το πλαίσιο, ακόμα και ο Φίβος θα το ξέρει, θα τον ενοχλούν συνέχεια φίλοι των συνεργατών του, ενοχλούν σε εισαγωγικά. Μπορείς να μου δώσεις μια πρόσκληση, μπορεί να μην δώσεις μια πρόσκληση. Νομίζω αυτό έχει να κάνει όμως και με το γεγονός ότι η πλειοψηφία των εργαζόμενων ή των καλλιτεχνών, των εργαζόμενων στον κλάδο του πολιτισμού, δεν είναι και πλούσιοι άνθρωποι. Δηλαδή, αν είχαν τα λεφτά, πιστεύω ότι θα τα δίνανε κιόλας.
Εγώ λόγω της ιδιότητας ως πρώην καλλιτεχνικός συνυπεύθυνος της πειραματικής σκηνής του Εθνικού Θεάτρου, ήμουν συνέχεια καλεσμένος σε παραστάσεις. Δηλαδή, γι' αυτό έβλεπα και 150 το χρόνο. Δεν μπορούσα να ανταπεξέλθω οικονομικά, έτσι κι αλλιώς, σε αυτή την πρόκληση. Εντάξει, εγώ μπορεί να είμαι και ειδική περίπτωση, αλλά και πολλοί άλλοι άνθρωποι μπορεί αυτές οι 2-3 φορές το μήνα θέατρο να σημαίνουν 60-70 ευρώ εισιτήρια. Πολλοί άνθρωποι απλώς δεν τα έχουν αυτά τα χρήματα. Και ο καλλιτέχνης, επειδή από τη φύση του είναι πέρα από πολλά άλλα πράγματα και αρνητικός άνθρωπος. Δηλαδή θέλει να μοιραστεί αυτό που έχει φτιάξει. Οπότε θα μπει στη διαδικασία αυτό που έχει φτιάξει, να το μοιράσει με όσο το δυνατόν περισσότερους συνανθρώπους του, συμπολίτες του, ακόμα και αν χρειαστεί να τους πει εντάξει, δείτε το δωρεάν. Ίσως ναι, προφανώς. Απλά μήπως αρχίζει και γίνεται και κριτήριο αυτό το δωρεάν. Έχει έρθει και ένα ερώτημα, γιατί θέλω να την ανοίξουμε αυτή τη συζήτηση. Ήταν το επόμενο μου ερώτημα. Μας το έχουν στείλει. Θα ήθελα να ακούσω και ένα σχόλιο αναφορικά με την υπερδιαθεσιμότητα καλλιτεχνικού πολιτιστικού υλικού δωρεάν. Τι αντίκτυπο έχει αυτό για τον καλλιτέχνη σαν μονάδα, αλλά και για τον καλλιτεχνικό χώρο γενικότερα, και θα προσέθετα και κάτι ακόμα. Για όλους μας ευρύτερα, το να μας περνάει ως δεδομένο ότι ναι, υπάρχει δωρεάν. Ναι, πρέπει να είναι δωρεάν. Ξέρετε, ειδικά στο χώρο του διαδικτύου που τόσο απλόχερα μας δίνει τα πάντα, αν δεν υπάρξει και κανένα κριτήριο ή καμία συνθήκη, κανένα πλαίσιο, πολύ γρήγορα αλλάζουν τα δεδομένα. Πολύ γρήγορα μπορεί να θεωρηθεί ότι γιατί ήταν δωρεάν, γιατί τώρα να μην είναι δωρεάν. Γιατί εδώ είναι δωρεάν, θα μείνω μόνο εδώ που είναι δωρεάν. Θα παρακολουθώ ό,τι έχω δωρεάν. Και κλείνω με το σκεπτικό της ερώτησής μου ότι προφανώς δεν μιλάμε και δεν ρωτάω το αυτονόητο, το να μην έχει κάποιος και να πάρει μια πρόσκληση, ή προφανώς ότι ο καλλιτέχνης ή ο επιχειρηματίας θα αντιληφθεί ποιος θα πάρει την πρόσκληση. Μιλάω τώρα γενικότερα για το να γίνεται λίγο κριτήριο. Το αν έχω πρόσκληση πηγαίνω, αν δεν έχω δεν πηγαίνω. Εκεί πήγαινε δηλαδή η ερώτησή μου. Ξέρεις τι γίνεται, είναι αυτό που έλεγα και πριν για τη δισκογραφία. Ορίστε, δεν σ' άκουσα τώρα. Τι είπες? Και αν θέλετε να απαντήσετε συνολικά και κυρίως και για το ερώτημα που μας έχει έρθει, γιατί είναι και κομβικό χρονικά το σημείο. Ακριβώς. Είναι αυτό που έλεγα για την δισκογραφία πριν. Δηλαδή, από τη στιγμή που άρχισε να διαμοιράζεται το υλικό δωρεάν και ήξερε ο άλλος πάρα πολύ εύκολα, στην αρχή με τον Napster και αργότερα υπερβολικά εύκολα με το YouTube, ας πούμε, και με το ένα και με το άλλο, χωρίς να αμείβει, ας πούμε, τη δισκογραφική παραγωγή, τελείωσε αυτό που λέμε δισκογραφία. Δηλαδή, πλέον, αν εξαιρέσεις ορισμένα βινίλια που κυκλοφορούν και έχουν πραγματικά πελατεία από τους φετιχιστές, κανείς δεν πληρώνει. Μέχρι να αντιμετωπίσουμε την απίστευτη κερδοσκοπία, διότι δεν είναι, αν ήταν, ας πούμε, εμείς δεν δίναμε λεφτά για να παράγουμε τους δίσκους μας και αυτός που έχει τη YouTube δεν έπαιρνε λεφτά από την αναπαραγωγή του υλικού μας, θα είχαμε μια δικαιοσύνη. Δηλαδή, εμείς θα δουλεύαμε τζάμπα και αυτός θα μοίραζε το υλικό μας τζάμπα, ρε παιδί μου. Δεν ισχύει όμως αυτό. Δίνουμε όλοι πάρα πολλά χρήματα για τις παραγωγές μας, για τους συνεργάτες μας, για όλα αυτά, για να ακουστεί ένα καινούριο τραγούδι, και το YouTube κερδοσκοπεί χωρίς να αποδίδει. Λοιπόν, τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει μεγάλες προσπάθειες από μεγάλες εταιρείες του κόσμου να ελέγξουν το λεγόμενο ψηφιακό τοπίο και να αποδίδεται το λεγόμενο δικαίωμα και στους καλλιτέχνες. Θέλει πολύ μεγάλη μάχη αυτό, όπως ήθελε και μάχη και η αρχή της κασέτας, ας πούμε, που υπήρχε η κασετοπειρατεία. Δηλαδή πάντα θα υπάρχει μια προσπάθεια εκμετάλλευσης των καλλιτεχνών, ακριβώς για αυτό που επισήμανε ο πρόδρομος πριν. Ότι είμαστε από τη φύση μας δοτικοί. Πόσο να κρατήσεις ένα ωραίο τραγούδι που έχεις γράψει ή κάτι που έκανες πρόβα με το φίλο σου σε ένα υπόγειο ή σε ένα θεατρικό πράγμα το οποίο θες να το δώσεις, θες να το δει κόσμος. Δεν πρέπει όμως εσύ να θέτεις συνεχώς απαγορεύσεις. Πρέπει να υπάρχει ένα τοπίο το οποίο να σε προστατεύει. Δηλαδή
να βάλω μόνο μία παράμετρο σε αυτό, γιατί το ακούω και το σέβομαι απόλυτα αυτό το οποίο λέτε για τη φύση των καλλιτεχνών και την ιδιαιτερότητά τους ως άνθρωποι. Από την άλλη, υπάρχουν και σε άλλους κλάδους ευαίσθητοι άνθρωποι και ιδιαίτεροι άνθρωποι που μπορεί να δίνουν κάτι το οποίο μπορεί να είναι άλλη μορφή τέχνη, έτσι. Δηλαδή, θέλω να πω ότι υπάρχουν άνθρωποι, ευτυχώς υπάρχουν άνθρωποι. Αρκεί να μπορέσει κανείς να τους δει. Δύσκολα, αλλά υπάρχουν. Εκείνοι που δεν μπορούν, γιατί ταυτόχρονα μπορεί να υπάρχουν και άνθρωποι, καλλιτέχνες δηλαδή, με την ίδια ευαισθησία, την ίδια δημιουργικότητα, η οποία μπορεί να είναι στην αρχή τους, να μην είναι το ίδιο αναγνωρισμένοι, οι ίδιοι να μην έχουν τη δυνατότητα τόσο απλόχερα όσο θα ήθελαν και γενναιόδωρα και μεγαλόψυχα να τη δώσουν, γιατί δεν μπορούν. Δεν βγαίνουν δηλαδή. Αυτό εννοώ, δεν μπορούν. Εκεί πέρα λοιπόν πώς προστατεύονται ή μένουν εκτός? Ή χρειάζεται αυτό το πλαίσιο που κάπως θα είναι όλοι ίσοι ή δυνατόν, τέλος πάντων? Πάλι δεν είμαι σίγουρος ότι έχω καταλάβει ακριβώς το κέντρο της ερώτησης. Ήταν σχόλιο ερώτηση ότι ότι δεν μπορεί να στηριχθεί όλο αυτό μόνο στην ευαισθησία του καλλιτέχνη ως άνθρωπος. Γιατί αν το πιάσουμε έτσι, λέω, υπάρχουν και άλλοι ευαίσθητοι άνθρωποι σε άλλους κλάδους. Αυτό είπα και εγώ. Μην παρεξηγηθώ. Εγώ είπα ότι η αμεσότητα... Να σας πω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Των φίλων μου των Χατζηφραγκέτα, οι οποίοι έγιναν γνωστοί παίζοντας και ηχογραφώντας τα τραγούδια τους στο σπίτι τους, μόνο με κιθάρες, χωρίς καν στις περισσότερες περιπτώσεις, ας πούμε, συστήματα ηχητικά εξελιγμένα, οτιδήποτε κτλ. Και όλο τους το έργο διαμοιράστηκε μέσω του MySpace ή του YouTube και έγιναν δημοφιλέστατοι παντού. Οι άνθρωποι είχαν την ανυπομονησία να βγάλουν τα τραγούδια τους, έτσι, να τα βγάλουν στην πιο ραφ μορφή τους, ας πούμε. Αυτή τη δοτικότητα εννοώ. Δυστυχώς είναι έτσι φτιαγμένο το ψηφιακό τοπίο που δεν έχει προστατευτεί ακόμα, ούτε από τις κυβερνήσεις, ούτε από άλλες εταιρείες αντίπαλες που να προσπαθούν από τον νόμο, ας πούμε, με τον νόμο να συνεισφέρουν σε αυτό που κάνει ο καλλιτέχνης. Και έτσι δημιουργείται ένα είδος καινούριο ars povera, το οποίο είναι φτιαγμένο για να ανακυκλώνεται μέσα στο ψηφιακό κόσμο. Αυτό είναι καλό σε ορισμένες περιπτώσεις καλλιτεχνικά. Σίγουρα οικονομικά για τον καλλιτέχνη δεν είναι καθόλου καλό. Αλλά όχι σε όλες τις περιπτώσεις. Ας πούμε, άμα θες να έχεις μια big band, ας πούμε, ή άμα θες να έχεις να κάνεις έναν επικό φιλόδοξο δίσκο σαν και αυτούς στις δεκαετίες του 60 και τις δεκαετίες του 70. Πώς σε προστατεύει το ψηφιακό τοπίο για να το κάνεις αυτό το πράγμα? Είναι αυτό ήθελα εγώ να πω. Δεν ξέρω αν απαντάω στην ερώτησή σου ή αν την κατάλαβα καλά. Ναι, όχι, μα δεν είναι ξεκάθαρα ερώτηση, ούτε ξεκάθαρη απάντηση νομίζω υπάρχει. Είναι όμως μια προβληματική που πρέπει να παραμείνει ενεργή ως ερώτημα, γιατί διαφορετικά ισοπεδώνεται και από τη μία και από την άλλη. Δεν ξέρω αν έχουμε κάποιο πρόβλημα με τις ερωτήσεις. Δεν βλέπουμε. Θέλω να... Ναι, πρόδρομε, για να προχωρήσω και με τις ερωτήσεις, γιατί έχουμε πολλά ερωτήματα. Το μόνο που θα ήθελα να προσθέσω σε σχέση με αυτό που είπε και ο Φίβος είναι ότι βρεθήκαμε όλοι ως κοινωνία σε μια κατάσταση η οποία ήταν πρωτόγνωρη για όλους. Δηλαδή δεν υπήρχαν OK, 10 steps, κάντε αυτό στην καραντίνα, κάντε αυτό, προστατέψτε έτσι το έργο σας κτλ. Ξεκίνησε κάποιος, είχε μια ιδέα να ανεβάσει το υλικό του στο ίντερνετ, χωρίς να αναρωτηθεί τι σημαίνει αυτό, αν χρειάζομαι λεφτά για αυτό το πράγμα, γιατί από πίσω βρίσκεται εργασία, πολλές ώρες, πάρα πολλών εργαζομένων κτλ. Αν πάρουμε τη ρομαντική εκδοχή, ως πράξη αλληλεγγύης. Ως πράξη αλληλεγγύης απέναντι σε μια κοινωνία η οποία είναι κλεισμένη μέσα στο σπίτι της, σε μια πρωτόγνωρη κατάσταση. Αυτή η πράξη του ενός έγινε μια χιονοστιβάδα και άρχισαν όλοι να πρέπει ή να θέλουν ή και τα δύο να συμμετάσχουν σε αυτό το πράγμα.
είτε επειδή είναι δοτικοί, καλοί άνθρωποι κτλ. Είτε επειδή θέλουν να μείνουν στο προσκήνιο και στην επιφάνεια και να δείξουν ότι εμείς ακόμα υπάρχουμε και ελπίζουμε να μας θυμηθείτε την επόμενη φορά. Οπότε, επειδή αυτό έγινε για πρώτη φορά και μπορεί να γίνανε λάθη και από τους ανθρώπους που τα ανεβάσανε υλικό, ότι υπήρχε ξαφνικά μια υπερδιαθεσιμότητα, η οποία υπήρχε έτσι κι αλλιώς στην Αθήνα. Δηλαδή, είτε έχω 20 παραστάσεις να δω online, είτε έχω 1.600 παραστάσεις να δω στην Αθήνα. Το ίδιο περιβάλλον πάνω κάτω για μένα είναι. Οπότε, νομίζω ότι την επόμενη φορά που θα γίνει αυτό, και οι καλλιτέχνες αλλά και οι φορείς που ελπίζω να μην γίνει ποτέ, έτσι, δεν το λέω για αυτόν τον λόγο. Αλλά θα έχουν γνώση περισσότεροι. Θα υπάρχει μια γνώση και αυτό το θέμα θα αντιμετωπιστεί διαφορετικά. Ας πούμε, μακάρι να αντιμετωπιστεί με τον ίδιο τρόπο που η Στέγη είπε όλους τους συνεργάτες μας, όλους τους καλλιτέχνες των οποίων δείξαμε τη δουλειά, τους πληρώνουμε. Μπορεί την επόμενη φορά, ή μακάρι να γίνει και τώρα, εκ των υστέρων από αρκετούς φορείς που δεν το κάνανε, να υπάρξει μια χρηματική αποζημίωση. Έστω και σε... Ναι. Ή και κρατικών φορέων που είδαμε παραγωγές. Γιατί εγώ έχω λίγο ένα θέμα να επιστρέφω λίγο στους κρατικούς φορείς, έτσι, γιατί είναι και αυτοί που εκπροσωπούν. Αυτούς εννοούσα βασικά. Αυτούς εννοούσα, δεν εννοούσα τώρα κάποιον που έχει... Το πούμε πιο καθαρά. Έχουμε πάρει ένα mail μετά τις ανθρώπινες. Έφυγε το mail. Θα μπορούσαμε να το ξαναδούμε, παρακαλώ πολύ, γιατί έμεινα στις ανθρώπινες. Support Art Workers στο Facebook. Παιδιά, να προλαβαίνω να διατυπώσω ένα ερώτημα. Mail. Λοιπόν, μετά τις ανθρώπινες επιβιωτικές ανάγκες μας, η σημαντικότερη πλευρά της ζωής μας είναι η πολιτιστική δραστηριότητα. Αυτό ίσως θα παραμείνει ένα άγνωστο κεφάλαιο στις αντιλήψεις, γνώσεις και δράσεις ενός σύγχρονου πολιτικού. Δυστυχώς αυτό δεν διδάσκεται. Το έχεις ή δεν το έχεις. Σχόλιο, τοποθέτηση. Ήταν, δεν ήταν. Ερώτημα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το mail. Πάμε και στο μήνυμα που έχει έρθει και αναφέρεται στην πρωτοβουλία Support Art Workers στο Facebook. Το έχουμε λάβει, αν είδα καλά, ναι. Ομαδική συσπήρωση ή αφορμή για προβολή κάποιων καλλιτεχνών που πρωτοστατούν? Εγώ έτσι όπως το έζησα, ως ομαδική συσπήρωση το έζησα. Δηλαδή δεν είδα, πώς να σου πω... Δεν είδα κάποιον να προβάλλεται περισσότερο από τους άλλους, ας πούμε. Τουλάχιστον μέσα από το Support Art Workers. Δηλαδή δεν είδα κάτι τέτοιο. Αντιθέτως, αυτοί που ξεχώρισαν ήταν αυτοί που είχαν και πιο συγκροτημένο λόγο και πιο συγκροτημένοι... Είχαν κοινή λογική, κοινό νου, κάθισαν κάτω και άρχισαν να οραματίζονται προτάσεις χωρίς ιδιαίτερη ναρκισσιστική, ας πούμε, υπερπροβολή κτλ. Αυτό έτσι το είδα εγώ, έτσι το βίωσα εγώ. Εννοείται θα συμφωνήσω πάλι με τον Φίβο. Εγώ ως μέλος του συντονιστικού μιας μεγάλης ομάδας 40 ατόμων στους Support Art Workers δεν έχω δει καμία διάθεση ανθρώπων να θέλουν να προβληθούν λίγο παραπάνω ή όχι. Νομίζω ίσα-ίσα ότι όσο περισσότεροι είμαστε, τόσο δεν μπορούμε να στοχοποιηθούμε κιόλας. Δηλαδή αυτή τη στιγμή οι άνθρωποι που εκφέρουν έναν δημόσιο λόγο ο οποίος απαιτεί από την πολιτεία, ουσιαστικά δεν κάνουν και χάρη στον εαυτό τους. Δεν είναι κάτι... Δεν λες, εγώ έχω συμφέρον από αυτό το πράγμα. Τι συμφέρον έχεις? Έρχεσαι σε μια σύγκρουση ενώ δεν θέλεις με την πολιτεία. Δεν θέλεις να έρθεις σε σύγκρουση, αλλά ουσιαστικά λες υπάρχουν κάποια αιτήματα τα οποία είναι δίκαια, ηθικά σωστά και θα πρέπει να κάτσουμε να τα συζητήσουμε. Από εκεί και πέρα, ναι, αυτό. Με κάλυψες. Να προχωρήσουμε και στα επόμενα ερωτήματα. Για την επόμενη παράσταση. Μία, δεν σε ακούσαμε, πρόδρομε. Μια προσκλησούλα θέλει, μια προσκλησούλα. Σε βάλουμε. Μια προσκλήση. Σε όλους δεν θα δώσεις προσκλήσεις, γιατί εμείς που σε καλέσαμε μια πρόσκληση θα την πάρουμε. Λοιπόν, κάπως έτσι πάει το κακό, έτσι. Για να μην εξηγηθούμε. Καλά, κάτσε να τα διευκρινίζουμε όλα εδώ πέρα, γιατί... Λοιπόν, η συνεισφορά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος στον πολιτισμό, καθώς και του Ιδρύματος Ωνάση, είναι για μένα αδιαπραγμάτευτη. Μήπως είναι η ώρα να υπάρξει μια μεγαλύτερη παρεμβατικότητα, ώστε να χαραχθεί αυτή η στρατηγική που θα αναδείξει τον πολιτισμό μας ως αξιοποιήσιμο υλικό προβολή στο εξωτερικό, φαντάζομαι
Να περιμένουμε λίγο αν εμφανιστεί και το... Ναι, Β, θα προσφέρει τα εργαλεία επιδιόρθωσης των στρεβλών εργασιακών σχέσεων. Δεν εννοώ χρήματα, αλλά εκπώνηση μελέτης που θα εξετάζει τα προβλήματα, απεγκλωβισμένη από πολιτικές υποχρεώσεις και εξυπηρετήσεις. Και Γ, θα προσφέρει τη δυνατότητα που δεν δίνεται από το κράτος στο να αναδειχθούν νέες προτάσεις, όχι μόνο από τους mainstream καλλιτέχνες, αλλά και τους υπόλοιπους που δεν βρίσκουν εύκολα τον χώρο να εκφραστούν. Όλο αυτό είναι το σκεπτικό. Εγώ θα απαντήσω μόνο σε ό,τι αφορά στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Νομίζω ότι δεν υπάρχει πιο τρανό παράδειγμα του, πέρα από το βάζω, να το πω λίγο ομά, την οικονομική ενίσχυση και το οικονομικό βοήθημα για να γίνει ένα τέτοιου τύπου διεθνών προδιαγραφών έργο, το οποίο όχι απλά στεγάζει πολύ σημαντικούς φορείς του πολιτισμού, αλλά είναι και δημόσιος χώρος, δεν είναι ιδιωτικός χώρος, αποτελεί δημόσιο χώρο. Θα πω μόνο ότι είναι αναρρύθμιτες οι κυβερνήσεις με τις οποίες συνεργάστηκε, πρώτα απ' όλα για να υλοποιηθεί. Ήταν το μοναδικό ή από τα μοναδικά πράγματα που κινούνταν. Είχαν κίνηση και είχαν ωραία κίνηση την περίοδο των μνημονίων. Και μιλάω τώρα που, για να μην παρεξηγηθώ, δεν ήμουν τότε στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, απλά τύχαινε να περνάω και να βλέπω αυτή την εικόνα. Γιατί και ο δημόσιος χώρος και ο πολιτισμός και το τι προχωράει και τι δεν προχωράει, αν θέλουμε να συνεργαστούμε, νομίζω εδώ τριγύρω μας είναι και τα βλέπουμε. Εγώ θα επιμείνω ότι ο καθένας έχει την ευθύνη του. Ότι ο καθένας από την πλευρά του πρέπει να συνεισφέρει. Εκείνος που συνεισφέρει με κοινοφελές έργο, ναι. Εκείνος που είναι το κράτος, ναι. Αλλά δεν μπορεί να ζητάμε αντικατάσταση της πολιτείας. Δηλαδή δεν μπορεί αλίμονο αν παραδεχτούμε ότι το κράτος δεν κάνει τίποτα, άρα πρέπει να στραφούμε κάπου αλλού. Τότε γιατί υπάρχει το κράτος, τότε γιατί υπάρχει η δημοκρατία. Δηλαδή αυτά είναι λίγο επικίνδυνα πράγματα, νομίζω. Και όπου είμαστε απογοητευμένοι ή έχουμε περισσότερα να προτείνουμε, καλό είναι, όπως είπε και ο πρόδρομος νωρίτερα, να επιμείνουμε περισσότερο. Γιατί ποιος είναι το κράτος εν τέλει, και είναι κανένα φάντασμα το κράτος. Εμείς δεν είμαστε πρώτα απ' όλα κράτος. Δεν είμαστε κι εμείς ένα μέρος του κράτους. Οπότε νομίζω ότι ο καθένας από την πλευρά... για να εξυπηρετήσουν καλύτερα τις ανάγκες των ανθρώπων και όχι τις ανάγκες με τη χυδαία έννοια. Τις βαθύτερες και τις ουσιαστικές ανάγκες. Άρα οφείλουν να ακούν. Και μετά οφείλουμε να ακούμε κι εμείς. Και κάπου να ακούει ο ένας τον άλλον. Όχι μόνο να λέει και να λέει, ούτε μόνο όλα να τίθενται σε οικονομική διάσταση. Σαφώς, χωρίς το ένα δεν μπορεί να υπάρξει το άλλο. Αλλά ούτε επίσης να τίθενται, Άννα μου, να σε διακόψω, με συγχωρείς, ούτε να τίθενται σε συμπολιτευτική ή αντιπολιτευτική διάσταση. Δηλαδή το ότι ζητάμε κάτι, δεν το κάνουμε επειδή είμαστε σε ένα κόμμα, είμαστε αντιπολιτευόμενοι ή είμαστε, φανατικοί εχθροί της εκάστοτε κυβέρνησης. Είναι τελείως απλοί οι λόγοι που το ζητάμε και είναι και πολύ συγκεκριμένο αυτό που ζητάμε. Ακριβώς. Είναι τελείως άλλη η φύση. Άλλο το πλαίσιο. Ναι. Θέλω να γυρίσουμε λίγο πίσω, δηλαδή στο αύριο. Είναι ενδιαφέρον αυτό να πάμε πίσω, αλλά στο αύριο, γιατί το αναφέρατε όμως. Και δεν είναι τυχαίο ότι το αναφέρατε και 2-3 φορές. Και άρα εδώ ενδεχομένως να υπάρχει κάποια, τουλάχιστον αυτό θέλουμε να ελπίσουμε, αισιοδοξία, χωρίς να υπάρχει καμία διάθεση να ωρεοποιηθεί. Και αν έχει κανείς ακούσει και παρακολουθήσει τη συζήτησή μας, αν μη τι άλλο το έχει διακρίνει αυτό, να ωρεοποιηθεί καμία κατάσταση ή να ονειροβατήσουμε ή να ονειροπολίσουμε με βάση αυτό το οποίο συμβαίνει σήμερα. Αλλά το εάν μπορεί να ακμάσει κάτι και τι μετά ή κατά τη διάρκεια τέλος πάντων όλης αυτής της ιστορίας, νομίζω είναι ένα ενδιαφέρον ερώτημα. Το έχουμε θέσει πρωτίστως σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που μας έχουν μιλήσει. Οπότε, επανερχόμενοι από το βίντεο με τις απαντήσεις τους, περιμένουμε, Φίβο και Πρόδρομε, τις δικές σας απαντήσεις. Οι τέχνες ακμάζουν όταν ακμάζουν οι καλλιτέχνες. Για τους περισσότερους χορευτές η περίοδος που διανύουμε είναι μια περίοδος βαθιάς ανησυχίας για το παρόν και το μέλλον τους. Ήδη όμως με τις υπάρχουσες προ-κορονοϊού συνθήκες είναι εξαιρετικά δύσκολο στην Ελλάδα να βιοποριστεί κάποιος ως καλλιτέχνης από την τέχνη του.
Κάποιες μορφές τέχνης, όπως οι μεγάλες συναυλίες, μεγάλες θεατρικές παραστάσεις ή όπερα, απαιτούν μεγάλα ποσά. Άλλες όχι. Πάντως είναι δεδομένο ότι κάποιοι καλλιτέχνες, μάλλον ταγμένοι καλλιτέχνες, με λίγες τυπητές εξαιρέσεις, ζουν μόνιμα ζωές στέρησης. Οι καλλιτέχνες όμως, και αυτό πρέπει να επεδοθεί, είναι επαγγελματίες οι οποίοι βιοπορίζονται από την τέχνη τους και είναι εκείνοι που έχουν την ικανότητα να αφουγκράζονται τα όσα συμβαίνουν γύρω μας και να τα μετουσιώνουν δημιουργικά. Και παράλληλα, εκείνοι που μπορούν να καταλάβουν τη βαρύτητα των πραγμάτων και να θέσουν και αίρια ερωτήματα. Ωστόσο, για να φτάσει η έμπνευση να μετατραπεί σε ύλη, χρειάζονται χρήματα. Και οι καλλιτέχνες είναι και αυτοί επαγγελματίες, εργαζόμενοι, οικογενειάρχες, με επιθυμίες, με ανάγκες. Όταν αυτές δεν ικανοποιούνται, επηρεάζεται όχι μόνο η διάθεση, αλλά και η ψυχική υγεία, οι σχέσεις, η καθημερινότητα, επηρεάζονται τα πάντα. Ακριβώς όπως συμβαίνει στους εργαζόμενους οποιοδήποτε κλάδο. Πολλοί καλλιτέχνες κατορθώνουν να αντλήσουν έμπνευση ακόμα και από τις σκοτεινότερες και δυσκολότερες περιόδους της προσωπικής ζωής τους, αλλά και της ζωής μας γενικότερα. Από την άλλη, οι οικονομικές συνθήκες παίζουν τεράστιο ρόλο παγκοσμίως πλέον και επηρεάζουν τις ζωές όλων των ανθρώπων που ασχολούνται συνολικά στο περιβάλλον των τεχνών. Οπότε αυτό είναι δεδομένο ότι καθιστά λίγο πιο δύσκολη την δημιουργία υπό αυτές τις δύσκολες συνθήκες. Θα επιμείνω να αντιδιαστήλω την οικονομική παράμετρο από την καλλιτεχνική δημιουργία. Ναι, αναμφισβήτητα είμαστε σε θέση, σε εποχές περισυλλογής, όπως προανέφερα, να κεφαλαιοποιήσουμε όλη αυτή τη δραστηριότητα, όλη αυτή την ευαισθησία την οποία συγκεντρώνουμε. Από τη στιγμή που οι τέχνες αυτή τη στιγμή βρίσκονται σε καραντίνα, οι άνθρωποι αντιμετωπίζουν τις τεράστιες ελλείψεις σε παγκόσμιο επίπεδο πολιτιστικής στρατηγικής. Η πανδημία θα αφήσει ένα χρόνιο αντίκτυπο στην οικονομία του πολιτισμού και δεν εννοώ μόνο στη διαβίωση καλλιτεχνών και πολιτιστικών οργανισμών. Ο τομέας αυτός καλείται να δημιουργήσει, καλείται να προστατεύσει και να διασφαλίσει τα δικαιώματα της ψηφιοποίησης, του περιεχομένου και της ελευθερίας της έκφρασης. Οι καλλιτέχνες επαναπροσδιορίζουν το έργο τους και τη σχέση τους με το κοινό και ήδη τα δείγματα που έχουμε δει είναι εντυπωσιακά, είναι πολλά υποσχόμενα. Θα κλείσω με κάτι που έλεγε ο Μάο. Μεγάλη αναταραχή, θαυμάσια κατάσταση. Νομίζω ότι σε τέτοιες εποχές η τέχνη πρέπει να ανθίζει και ανθίζει. Μην ξεχνάμε ότι με τον πόλεμο γινόταν οι ωραίες παραστάσεις. Γιατί αισθανόμαστε ότι πρέπει να κάνουμε μέσω της τέχνης να ανθίσει και η οικονομία και όλα. Οπότε μέσα από την τέχνη θα σωθούμε. Ότι μέσα από την τέχνη θα σωθούμε, για να δανειστώ τη φράση που ακούσαμε και από την κυρία Φόνσου, εντάξει, είναι αδιαμφισβήτητο ότι θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο στη σωτηρία. Αλλά μπορεί να ανθίσει. Ναι, εγώ παρότι συμφωνώ απόλυτα με την υπέροχη Άννα Φόνσου που έχει κάνει πραγματικά σπουδαία δουλειά με το σπίτι του ηθοποιού, ώστε ότι η τέχνη σώζει τον κόσμο, δεν συμφωνώ ακριβώς ότι οι μεγάλες παραγωγές και οι πολύ σπουδαίες παραγωγές έγιναν στα χρόνια του πολέμου ή των κρίσεων. Έγιναν ακριβώς τότε που άρχισαν να ξεπερνιούνται οι κρίσεις. Δηλαδή, στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο μέσα, η τέχνη ήταν είτε προπαγανδιστική, είτε αμυνόμενη, είτε επιτιθέμενη, ήταν μια τέχνη που ζούσε ακόμα το γεγονός του πολέμου. Και ή λόγω φτώχειας δεν μπορούσε να είναι κάτι που μπορούσε να γίνει, δηλαδή είχαν ανασταλεί οι παραγωγές στα περισσότερα κράτη, των ταινιών, ας πούμε, του θεάματος, του θεάτρου, είτε γινόντουσαν πράγματα τα οποία, δηλαδή πολύ λίγες ήταν οι εξαιρέσεις. Αντιθέτως, στον μεταπόλεμο, μόλις δηλαδή ο άνθρωπος άρχισε να σηκώνεται σιγά σιγά στα πόδια του, βγήκε ξαφνικά ο νεορεαλισμός, βγήκαν τα πρώτα, βγήκε η πρώιμη ροκ μουσική, το πρώιμο ροκ, βγήκε ένα πολύ σπουδαίο θεατρικό κίνημα, ευρωπαϊκό, κεντροευρωπαϊκό. Λοιπόν, ότι αυτή τη στιγμή ζούμε ακόμα την μεγάλη, τη μεγάλη έκρηξη του ζητήματος αυτού της πανδημίας μέσα στις ζωές μας, μέσα στα σπίτια μας, μέσα στο ψυχικό μας κόσμο, και ότι σιγά σιγά η τέχνη θα βρει τον τρόπο να το μετουσιώσει και να το ενσωματώσει στα εργαλεία της όλο αυτό το πράγμα. Δηλαδή, όπως
όταν μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο σιγά σιγά τα σπίτια άρχισαν να έχουν ηλεκτρικές συσκευές και να μπαίνει το ηλεκτρικό ρεύμα, ας πούμε, και σιγά σιγά η τέχνη άρχισε να εξαρτάται από το ηλεκτρικό ρεύμα. Η μουσική άρχισαν να μετουσιώνουν το ηλεκτρικό ρεύμα, να αγοράζουν ενισχυτές, να αγοράζουν ηλεκτρικές κιθάρες, να αλλάζει το όλο πράγμα. Αντίστοιχα και τώρα θα μετουσιώσουμε αυτό το οποίο συμβαίνει στην πανδημία. Εκεί που θέλω εγώ να είμαι σαφής είναι ότι όσο και αν μετουσιώνουμε πράγματα τα οποία ενδεχομένως είναι αρνητικά για τη ζωή μας, όπως είναι το να είσαι κλεισμένο σε lockdown, για μένα είναι σαφώς αρνητικό πράγμα και νομίζω και για τους περισσότερους ανθρώπους είναι αρνητικό. Και δεν θα ήθελα να μείνουν πολλά ίχνη και πληγές από αυτό το πράγμα στη μετέπειτα ζωή. Λοιπόν, όσο και αν μετουσιώσουμε αυτή την εμπειρία, πάντα η στάση του καλλιτέχνη θα είναι αντίθετη σε αυτό. Θα είναι δηλαδή να ξαναελευθερωθεί ο άνθρωπος. Αυτό είναι πάντα αυτό που κάνει. Δηλαδή, είτε χρησιμοποιεί τον ηλεκτρισμό, πάλι θέλει να οδηγηθεί στη φύση. Πάλι θέλει να οδηγηθεί εκεί που είναι ελεύθερο πνεύμα και ελεύθερο σώμα. Αυτό πιστεύω λοιπόν ότι είναι αυτό που θα κάνει την τέχνη να ανθίσει στα επόμενα χρόνια. Ο τρόπος να ξεπεράσουμε τα προβλήματα και τους περιορισμούς που μας δίνει η πανδημία. Πρόδρομα. Πάνω σε αυτό έχει πλάκα, γιατί κάθε φορά που συζητάω αυτό το θέμα με φίλους ή με συνεργάτες, αναφέρομαι στη συγκεκριμένη χρονική περίοδο, δηλαδή το τι γεννήθηκε μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και πάντα το σημείο αναφοράς είναι ο Ιταλικός νεορεαλισμός. Δηλαδή πώς οι άνθρωποι συνέχισαν, δεν επέστρεψαν σε μια κανονικότητα, αλλά την εμπειρία τους τη διοχέτευσαν σε κάτι διαφορετικό. Αυτός είναι και, πώς να το πω, ένας από τους λόγους ή ο βασικός ρόλος που βλέπω εγώ στην τέχνη. Δηλαδή η ευαισθητοποίηση απέναντι σε κοινωνικές αδικίες, το ότι δημιουργεί μορφές αλληλεγγύης, ότι μέσα σε έναν χώρο θεατρικό ή οτιδήποτε ανοίγει ένας διάλογος ξαφνικά και αναζητώνται εναλλακτικές, κοινά σημεία, ένα έδαφος συνεννόησης για το πώς ονειρευόμαστε μια κοινωνία. Πώς θα θέλαμε να βελτιώσουμε μια κοινωνία. Και υπάρχει ένας πολύ αγαπημένος φίλος και σκηνοθέτης, ο Μίλο Ράου, ο οποίος έχει πει ότι μέσα σε αυτή την καραντίνα, σκηνοθέτης θεάτρου, μέσα σε αυτή την καραντίνα, αυτό και στην εποχή του κορονοϊού, αυτό που είδαμε ήταν να πραγματοποιείται η ουτοπία. Γιατί για τον ίδιο η ουτοπία είναι αυτές οι ξαφνικές εκλάμψεις, όπου αυτό που έχουμε ονειρευτεί, αυτό που έχουμε σκεφτεί, αλλά διστάσαμε να εκφέρουμε με λόγια, ξαφνικά γίνεται πραγματικότητα. Είναι σαν να περπατάμε στο δάσος και να βλέπουμε ξαφνικά στην κορυφή του βουνού τη Χρυσή Πόλη. Και ξαφνικά είναι εκεί. Και κάποια θέματα που μας ενδιαφέρουν πάρα πολύ, τα είδαμε να συμβαίνουν αυτή την εποχή. Δηλαδή, είδαμε να συμβαίνει στην Πορτογαλία η πολιτογράφηση των προσφύγων. Είδαμε να συζητιέται το βασικό εισόδημα σε διάφορες χώρες. Είδαμε να συζητιέται τι ευεργετικές επιπτώσεις είχε, ας πούμε, το lockdown στο περιβάλλον. Δηλαδή ότι ξαφνικά σταμάτησε όλη αυτή η υπερδραστήρια, υπερπαραγωγική μας καθημερινότητα. Οπότε πιστεύω ότι υπάρχουν πολλά πράγματα πάνω στα οποία πρέπει να συνεχίσουμε να παλεύουμε και να μένουμε σε έναν διάλογο αιτημάτων, ενώ παράλληλα είναι μια ευκαιρία να δημιουργηθεί κάτι καινούριο. Δηλαδή εγώ δεν βιάζομαι να κάνω μια καινούρια παράσταση. Δηλαδή δεν έχω μπει σε ένα mode που λέω βιάζομαι. Ήταν μια καλή ευκαιρία αυτή, πέρα από τα άλλα που συμβαίνουν οικονομικά, επισφαλή κτλ. Αλλά είναι μια καλή στιγμή και για ενδοσκόπηση, γιατί κάνουμε θέατρο, ποιος ο ρόλος της τέχνης, τι θέλουμε να πούμε. Οπότε από αυτή την άποψη ήταν και μια ευεργετική χρονική περίοδος. Έχει ενδιαφέρον αυτό. Να συμπληρώσω, Πρόδρομε, και ο Νικ Κέιβ στη σελίδα του τις μέρες του κορονοϊού, ότι τώρα δεν είναι ακριβώς καιρός για δημιουργία, παιδιά. Είναι ώρα να βρούμε πού στεκόμαστε σε όλο αυτό.
Ένα ερώτημα που ήρθε πριν σε σχέση με τις τοποθετήσεις σας είναι εάν και όλος αυτός ο προβληματισμός και όλη αυτή η προσπάθεια καλύτερης συνεννόησης, αν θέλετε, λίγο πιο καθαρής επικοινωνίας για να διορθωθούν πράγματα, να εξηγιανθεί ο χώρος κτλ. Έχει και διασυνοριακές συνομιλίες, δηλαδή συζητάτε, είστε σε επαφή και με συναδέλφους σας, είτε καλλιτέχνες, είτε αν υπάρχουν επίσης εργαζόμενοι στον κλάδο του πολιτισμού και από άλλες χώρες που κάπως έτσι είναι πιο συντονισμένη η σύνδεση και η επικοινωνία? Εγώ συγκεκριμένα μπορώ να πω ότι ναι, εννοείται πως βρίσκομαι σε επικοινωνία με διάφορους καλλιτέχνες στο εξωτερικό. Έχω φίλους οι οποίοι ζουν στο Βερολίνο, όπου όταν έπρεπε να κλείσουν οι χώροι πολιτιστικών εκδηλώσεων, το κράτος είπε, εντάξει, από τη στιγμή που εμείς τους κλείνουμε, πρέπει να αποζημιώσουμε όλους τους εργαζόμενους. Πώς θα τους αποζημιώσουμε? Έχουμε ένα μητρό. Υπάρχει ένα μητρό, ένα ταμείο όπου είναι όλοι ασφαλισμένοι. Οπότε όποιος κάνει αίτηση, την επόμενη μέρα θα πάρει 5.000 ευρώ. Χωρίς να πρέπει να κάνει ένα καινούριο έργο, χωρίς να παρουσιάσει μια καινούργια δουλειά ή οτιδήποτε. Απλώς θα πάρει 5.000 ευρώ για να μπορέσει το διάστημα που θα έρθει να μην ανησυχεί για το πώς θα επιβιώσει. Δηλαδή και στην Ελλάδα και από το δικό μας το Υπουργείο ξεκίνησαν οι διαδικασίες του Μητρώου. Δεν είναι ακόμα απολύτως σίγουρο προς τι θα χρησιμεύσει, αν είναι για επιδόματα ή για οτιδήποτε. Και επιπλέον, όντας σε συζητήσεις και με καλλιτέχνες των οποίων οι παραστάσεις ακυρώθηκαν ή αναβλήθηκαν για την επόμενη χρονιά, ξέρουμε τι σημαίνει στο εξωτερικό. Ξέρουμε ότι καλλιτέχνες που χάσαν τη δουλειά τους φέτος αποζημιώθηκαν και την επόμενη χρονιά θα πληρωθούν κανονικά για τη δουλειά που θα έκαναν φέτος. Αυτά εννοώ. Ναι, πολύ σωστά τα λέω. Και εγώ δεν είχα επαφή με συγκεκριμένους καλλιτέχνες του εξωτερικού, ας πούμε, πέρα από το ότι παρακολουθώ τους αγαπημένους μου έξω και τι κάνουν και τι λένε και πώς το αντιμετωπίζουν και όλα αυτά. Αλλά όπως ο πρόδρομος και εγώ λάμβανα από φίλους ή έψαχνα τα προγράμματα των Υπουργείων των άλλων χωρών ή άλλες προτάσεις που υπήρχαν, για να μπορέσω και εγώ να είμαι δομημένος και στα πράγματα που, ας πούμε, εμείς οι καλλιτέχνες και τα όργανα στα οποία ανήκουμε ζητάνε από την πολιτεία ή από τα ιδρύματα. Ένα ερώτημα στο ίδιο ύφος μας έρχεται από το Facebook. Σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες οι φορείς που εποπτεύουν τον πολιτισμό είναι σχετικά, εντός παρενθέσεως, ανεξάρτητοι από τον εκάστοτε υπουργό και η στρατηγική που ορίζουν και χαράζουν έχει άλλο βάθος χρόνου. π.χ. Arts Council Αγγλία. Το είπε και ο πρόδρομος πριν αυτό. Ναι, αυτό ισχύει, συγκεκριμένα μιλώντας για την Γερμανία, όπου γεννήθηκα και μεγάλωσα και έχω δουλέψει και πάρα πολύ. Ξέρω ότι η Γερμανία είναι ο παράδεισος. Αν είσαι καλλιτέχνης, μπορείς να κάνεις αιτήσεις σε πάρα πολλούς φορείς, είτε στο Δήμο, είτε στην πολιτεία, είτε στο κρατήδιο, είτε σε όλη τη χώρα, οι οποίοι δεν επιβλέπονται από το Υπουργείο. Δηλαδή υπάρχουν ανεξάρτητες επιτροπές, μπορεί να καλέσουν και εμένα σε αυτό, 5μελής, 7μελής, οι οποίοι μετά αποφασίζουν ποιος θα πάρει χρήματα, πού θα πάρει κτλ. Δηλαδή είναι πολύ πιο εύκολο εκεί πέρα να χρηματοδοτηθεί. Θα μου πείτε είναι πιο πλούσια χώρα, αλλά αυτό είναι μια άλλη κουβέντα. Εδώ μιλάμε μόνο για τη διαδικασία. Και εκεί πέρα είναι πολύ πιο εύκολο να χρηματοδοτηθείς και είναι και πιο, ας πούμε, πιο σωστές οι διαδικασίες. Οι πολιτικοί έχουν πολλά να κερδίσουν από την επινοητικότητα των καλλιτεχνών και τη δυνατότητά τους να προσαρμόζονται σε πρωτόγνωρες καταστάσεις, βρίσκοντας τρόπο να δημιουργήσουν ελεύθερα μέσα από τους περιορισμούς. Νομίζετε ότι υπάρχει κάποιος τρόπος για να το κατανοήσει αυτό η πολιτεία και να ενισχύσει την καλλιτεχνική δημιουργία ακριβώς για αυτόν τον λόγο? Πιστεύω ότι υπάρχει μια καχυποψία που την αγγίξαμε και πριν της πολιτείας απέναντι στους καλλιτέχνες, ακριβώς γιατί είναι αυτό που λέγαμε και πριν. Οι καλλιτέχνες πάντα στέκονται
σε ένα ρόλο αντιπολιτευτικό εντός εισαγωγικών. Σε όποια και αν είναι η εξουσία, όποια και αν είναι η μορφή της. Λοιπόν, άρα συνήθως οι εξουσίες φοβούνται να συνομιλήσουν. Εμπροκειμένου, ωστόσο, δεν νομίζω ότι έχουν να κερδίσουν από την επινοητικότητά μας τόσο πολύ, όσο από την επαγγελματική μας συνείδηση. Δηλαδή, δεν θα μιλήσουμε με την εξουσία εμπροκειμένου ως, ας πούμε, επινοητικοί ζογκλέρ, οι οποίοι θα πούμε πράγματα με καλλιτεχνικό τρόπο ή φαντασία κτλ. Θα τους παρέχουμε τα εργαλεία μας, τα εργαλεία της δουλειάς μας όπως την ξέρουμε και τα προβλήματά της, και από εκεί και πέρα εκείνοι θα οραματιστούν πολιτικά τη λύση των προβλημάτων. Εμείς δεν είμαστε πράγματι καλλιτέχνες, οπότε μπορούμε να οραματιστούμε καλλιτεχνικά τη λύση των ψυχικών προβλημάτων, των κοινωνικών προβλημάτων ή των, πολιτικών προβλημάτων, αλλά εκείνοι οφείλουν να πάρουν την επαγγελματική μας συνείδηση και να την κάνουν ένα πολιτικό όραμα για να φτιάξουν πράγματα σαν το Arts Council ή σαν αυτό που έλεγε ο πρόδρομος πριν από λίγο για τη Γερμανία. Πρόδρομε, δεν ξέρω αν... Δεν έχω κάτι να προσθέσω ως προς αυτό που είπε. Ωραία, έχουμε ακόμα ένα ερώτημα, γιατί τώρα είδα την ώρα. Θα πρέπει να ολοκληρώσουμε σιγά σιγά τη συζήτησή μας, αν και νομίζω ότι θα μπορούσαμε, και συμβαίνει αυτό συχνά στους διαλόγους, αλλά νομίζω ότι πλέον πρέπει να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε και το μέρος δεύτερο κάθε συζήτησης, γιατί προφανώς υπάρχει συνέχεια και πρέπει να δίνεται αντίστοιχα η συνέχεια. Να πω επίσης ότι μιας και αναφερθήκαμε στα φεστιβάλ, στις διοργανώσεις, και έτσι όπως όλοι από όσους μπορούν και έχουν τη δυνατότητα να αναπροσαρμόσουν το πρόγραμμά τους, τον προγραμματισμό τους ευρύτερα και τη διαχείριση αυτού, αντίστοιχα και το Summer Nostos Festival του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, που πραγματοποιείται κάθε καλοκαίρι στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και είναι εντελώς δωρεάν για το κοινό. Όχι εντελώς δωρεάν να δουλέψουν οι καλλιτέχνες. Είναι εντελώς δωρεάν η πρόσβαση για το κοινό και έχει μία σειρά από καλλιτεχνικές παραστάσεις, από πάρα πολλές συναυλίες, από παραστάσεις χορού, από παραστάσεις όπερας, από πάρα πολλές δραστηριότητες για κάθε ηλικία, για κάθε γούστο, για νερό στο κανάλι, για γρασίδι στο πάρκο ή στο Ξέφωτο και ούτω καθεξής, για παραγωγές πάρα πολλές στο πλαίσιο και στο χώρο της εθνικής λυρικής σκηνής, καθώς επίσης και το συνέδριο, επίσης ανοιχτό, με σειρά προσωπικότητων που έρχονται για να εμπνεύσουν και όχι να μιλήσουν μια ξύλινη γλώσσα γύρω από ένα θέμα, και το οποίο λαμβάνει χώρα μέσα και κατά τη διάρκεια του φεστιβάλ, είναι μέρος του Summer Nostos Festival, και εμείς με πολύ δυσκολία από πολύ νωρίς, ακριβώς επειδή μιλάμε για ένα πλήθος ανθρώπων, συνεργατών, συναδέλφων, εσωτερικών συνεργασιών, εξωτερικών συνεργασιών από την Ελλάδα, από το εξωτερικό, με καλλιτέχνες επίσης από την Ελλάδα και το εξωτερικό, με μιλητές από την Ελλάδα και το εξωτερικό. Το στείνουμε αυτό εδώ και ένα χρόνο, από πέρυσι δηλαδή που έλαβε χώρα το περσινό Summer Nostos Festival, με πολύ βαριά καρδιά αλλά και επίγνωση ότι δεν βγαίνει, δεν γίνεται να βγει. Δηλαδή δεν ξέρουμε πού θα πάει όλη αυτή η ιστορία. Πρώτον, αναφέρομαι στον Απρίλιο, δεν ξέρουμε πόσο κοντά και αν θα μπορούμε να είμαστε κοντά, δεν ξέρουμε αν θα μπορεί ο κόσμος να ταξιδέψει κτλ. Προχωρήσαμε στην ακύρωση, όπως πολλοί οργανισμοί του φεστιβάλ, και κάπου εκεί ψάξαμε να βρούμε τον τρόπο που και εμείς θα προσαρμοστούμε ως διοργάνωση, και θα υπάρξουμε διαδικτυακά σε μια πολύ ενδιαφέρουσα μίξη όμως, που θα εμπεριέχει μια γκάμα από live, είτε καλλιτεχνικό έργο που παράγουν καλλιτέχνες ή που θα παράξουν live καλλιτέχνες, από ομιλητές που θα μιλήσουν, θα παρουσιάσουν ή θα συζητήσουν live.
Θα κάνουμε και ένα πολύ ενδιαφέρον γύρισμα στα όσα έχουν υποθεί και παρουσιαστεί τα προηγούμενα χρόνια και κάποια από αυτά ενδεχομένως χτυπούσαν με κάποιο τρόπο συμπεριλαμβανομένες της τέχνης και το καμπανάκι για ό,τι έρχεται, όχι για την πανδημία αυτή καθεαυτή, αλλά για μας τους ίδιους ουσιαστικά και πώς ανταποκρινόμαστε και μεταξύ μας αντιδρούμε και αλληλεπιδρούμε σε όλες αυτές τις κρίσεις. Οπότε ονομάστηκε Retro Future το φετινό Summer Nostos Festival, γιατί νομίζω όλοι μας λίγο είμαστε σε μια τέτοια κατάσταση και δίνουμε το ραντεβού μας διαδικτυακά 21 Ιουνίου, την ημέρα δηλαδή που θα ξεκινούσαμε κανονικά το φεστιβάλ μας, μέχρι τις 28 Ιουνίου και θα τα έχουμε όλα κανονικά αλλά και αλλιώς. Αυτή είναι η νέα συνθήκη και όμως καλλιτεχνικά δρόμενα και το συνέδριό μας και τις συζητήσεις μας και την πληθώρα των καλλιτεχνών έχουν ανταποκριθεί όλοι, γιατί είναι ένα κοινό αυτό το οποίο μας συμβαίνει και επειδή μιλήσαμε πολύ σήμερα για το πώς μοιραζόμαστε, μοιραζόμαστε λίγο και το τι ξέρεις εσύ, τι ξέρω εγώ, από το μάθε μου να ανοίγω Skype μέχρι έλα να κάνουμε μια τέτοια παραγωγή όλοι διαδικτυακά και ταυτόχρονα να καλέσουμε και τον κόσμο να είναι ενεργός και να είμαστε και πάλι όπως κάθε καλοκαίρι και όχι μόνο, αλλά στο πλαίσιο του Summer Nostos Festival εννοώ μαζί. Τώρα των διαλόγων, αν θέλετε Φίβο και Πρόδρομε άνευ προσκλήσεως, γιατί να τα καλά, οι διάλογοι δεν έχουν πρόσκληση. Αστειεύομαι για να κλείσουμε χαριτολογώντας, γιατί ακριβώς η προσβασιμότητα και δεν είναι τέχνη εδώ προφανώς και είναι και τελείως διαφορετικές οι συνθήκες. Η πρόσβαση και η προσβασιμότητα όταν ήμασταν φυσική παρουσία στις συζητήσεις μας είναι ανοιχτή και ίση και ίδια για όλους. Αν ενδιαφέρεστε λοιπόν τώρα που συμμετείχατε και εσείς στη συζήτησή μας για την επόμενη συζήτησή μας, να σας πω ότι είναι την Τετάρτη 10 Ιουνίου στις 6:30 το απόγευμα. Το θέμα μας είναι ο τουρισμός και για την ακρίβεια τα αχαρτογράφητα νερά στα οποία μπαίνει ο κόσμος του τουρισμού, αγνοώντας και μην γνωρίζοντας πώς θα διαχειριστεί νέες παραμέτρους που έρχονται στην φετινή επανεκκίνηση του τουρισμού και για να προστατεύσουν και να προστατευτούν στο όνομα της δημόσιας υγείας, αλλά και για να αντέξουν κάπως οικονομικά, να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν όσο το δυνατόν, με τις προβλέψεις να είναι εκεί που είναι και να μην είναι ιδιαίτερα ενθαρρυντικές. Οπότε ο τουρισμός και οι νέες προκλήσεις, αυτά τα χαρτογράφητα νερά είναι στο επίκεντρο της συζήτησής μας, σε 2 εβδομάδες από τώρα, Τετάρτη πάντα όμως, 6:30 πάντα, οπότε σας περιμένουμε να τα ξαναπούμε διαδικτυακά. Θέλω να σας ευχαριστήσω και πάλι που ήσασταν μαζί μας για αυτή τη συζήτηση που κάναμε. Φίβο και Πρόδρομε, Πρόδρομος Συνηφόρης, Φίβος Δελικιάς. Θέλω να ευχαριστήσω εκ μέρους... Τι είπες, Πρόδρομε? Πέρασαν 2 ώρες και νομίζω ότι έχουμε υλικό, θα μπορούσαμε να μιλάμε άλλες τόσες. Και εγώ, ενώ σας βλέπω τώρα θα σας βλέπω εθισμένος και θα στέλνω συνέχεια ερωτήσεις σε γκρίκλις, ξέρεις, με πολλά θαυμαστικά και ερωτηματικά και τέτοια. Λοιπόν, περιμένουμε ευπρόσδεκτες οι ερωτήσεις και τα σχόλια. Κάτι με έκανες και το ξέχασα τώρα αυτό που ήθελα να πω, γιατί γελάνε όλοι με αυτό που είπες. Όλοι εννοώ τους έναν-δύο που βρίσκονται σε απόσταση προφανώς και είμαστε εδώ, έτσι, για να βγει το live και live η συζήτηση. Σας ευχαριστώ πολύ και πάλι και τους δύο. Θέλω να πω ότι θα σας αποχαιρετήσουμε με ένα από τα πολλά βίντεο τα οποία έχουν βγει, στέλνοντας το μήνυμά τους καλλιτέχνες και εργαζόμενοι στην τέχνη και τον πολιτισμό. Αναφερθήκατε και αναφέρθηκαν και οι φίλοι και οι φίλες που μας παρακολουθούν νωρίτερα από το Support Art Workers. Είναι πάρα πολλοί και από πάρα πολλές πόλεις και φαντάζομαι ότι είναι και πολλοί εκείνοι οι οποίοι δεν έτυχε να ενταχθούν σε αυτές τις παραγωγές ή μπορεί για κάποιο λόγο να μην υπάρχει υπογραφή τους κάτω από τις όποιες θέσεις και πρωτοβουλίες. Νομίζω το μήνυμα και η αξία είναι μία, είναι κοινή και υπεύθυνοι ταυτόχρονα είμαστε όλοι μας. Οπότε θα κλείσουμε με ένα βίντεο που έχει γυριστεί στην Αθήνα και ένα που έχει γυριστεί αντίστοιχα στη Θεσσαλονίκη. Υπάρχουν και από την Πάτρα, υπάρχουν και από πάρα πολλές πόλεις, ξαναλέω, υπάρχουν και από την Κύπρο, υπάρχουν
πολλά, γιατί είναι πολύς ο κόσμος και είναι και πολύ μεγάλο και το κομμάτι, θα το επαναλάβω, του πολιτισμού και των τεχνών και μας αφορά πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι. Καλή συνέχεια σε όλους και επόμενη ημερομηνία και ώρα συνάντησης Τετάρτη 10 Ιουνίου στις 6:30 το απόγευμα. Καλή συνέχεια. Καλό βράδυ.